Καλησπέρα, καλημέρα από όπου και αν μας παρακολουθείτε. Είναι η 51η διάλογη του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, όπως κάθε μήνα, εδώ και περισσότερα από 4 χρόνια πλέον, και τον μήνα Φεβρουάριο, τέλος του μήνα παραδοσιακά. Βρισκόμαστε εδώ, βρισκόμαστε στο κέντρο της Αθήνας και συγκεκριμένα στα γραφεία του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος για να ανοίξουμε ένα θέμα ιδιαίτερα ευαίσθητο αλλά και ιδιαίτερα σημαντικό, κομβικό, ψυχική υγεία. Είναι η πρωτοβουλία των δημόσιων διαλόγων του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, που υλοποιούνται με την δημοσιογραφική επιμέλεια του δημοσιογραφικού, μη κερδοσκοπικού δημοσιογραφικού οργανισμού IMED. Ψυχική υγεία αφορά όλους, δεν γνωρίζει φύλο, δεν γνωρίζει ηλικία, ούτε έχει γεωγραφικό προσδιορισμό. Αφορά μεν όλους, όμως όλοι δεν έχουμε ίδια ή ακόμα και καθόλου πρόσβαση στις υπηρεσίες δημόσιας υγείας. Την ίδια ώρα τα ποσοστά των αθεράπευτων ασθενών είναι πραγματικά τρομακτικά, ενώ ένα ερώτημα που προκύπτει είναι ότι ξαφνικά άρχισαμε να μιλάμε λίγο πιο συχνά, ενδεχομένως εν μέσω πανδημίας και κυρίως έτσι με όλη αυτή τη διαδικασία, όχι διακοπής, αλλά παγώματος, θα μου επιτρέψετε να πω, της ρουτίνας μας, για το πώς αισθανόμαστε ψυχολογικά. Και ίσως αυτό μας έκανε να κοιτάξουμε και γύρω μας και να αναρωτηθούμε τι γίνεται με την ψυχική υγεία. Προσωπικό ερώτημα που θα θέσω και στη συνέχεια στους πολύ εκλεκτούς και πολλούς, και ευχαριστούμε πάρα πολύ προσκεκλημένους σήμερα που έχουμε εδώ μαζί μας, είναι εάν πρόκειται για ένα πυροτέχνημα ή αν αυτό το momentum πρέπει όλοι μας, κοινωνία αλλά και επιστημονική κοινότητα, να το αρπάξουμε κυριολεκτικά, να συνδεθούμε μεταξύ μας και να ανοίξουμε τις σωστές βάσεις και σε σωστές βάσεις αυτή τη συζήτηση για την ψυχική υγεία. Είναι μαζί μας σε αυτό το υβριδικό μοντέλο διαλόγων. Κάποιοι είμαστε φυσική παρουσία και καλωσορίζω τους δύο εκ των ομιλητών που βρίσκονται δίπλα μου, και η αλήθεια είναι ότι μας δίνει και μια χαρά που δεν είναι κακό να την κρύβουμε, το να βρισκόμαστε από κοντά, το να κοιταζόμαστε. Ακριβώς, να καταλαβαίνουμε ακόμα προσωπικά. Δεν θα μιλήσω για το αν αρέσει κάτι σε κάποιον, αν συμφωνεί, αν διαφωνεί, αν θέλει να μιλήσει. Ακόμα και αυτό, κατά τη διάρκεια του συντονισμού μιας συζήτησης, το καταλαβαίνεις πριν καν ενδεχομένως και ο ίδιος ο ομιλητής συνειδητοποιήσει ότι θέλει να ρωτήσει, να μιλήσει. Από το διαδίκτυο, το οποίο καθόλου εχθροί του δεν είμαστε, το υπεραγαπάμε. Η αλήθεια είναι ότι υπάρχουν άλλου τύπου όρια σε μια άλλου τύπου απέραντη ελευθερία που μας προσφέρει η κυρία Μαρίνα Οικονόμου Λαλιώτη, καθηγήτρια ψυχιατρικής στην Ιατρική Σχολή του Εθνικού Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών. Ευχαριστούμε πολύ και καλώς ορίσατε, κυρία Οικονόμου. Ο κύριος Κωνσταντίνος Κότσης, επίκουρος καθηγητής παιδοψυχιατρικής. Καλώς ήρθατε και εσείς, κύριε Κότση, από τα Ιωάννινα, αν τα λέω σωστά. Σας ευχαριστούμε πολύ που είστε εδώ κοντά μας. Δεν θα παραμείνουμε όμως μόνο στην Ελλάδα. Όπως κάθε θέμα συζήτησης έχουμε πει, δεν έχει γεωγραφικά όρια, αλλά ανοίγει όπου ξανοίγεται και ο άνθρωπος. Οπότε σε πολύ λίγο θα συνδεθούμε με τη Νέα Υόρκη. Εκεί θα συνδεθούμε και θα συναντήσουμε τον Dr. Harold Koplevitz, ιδρυτικό πρόεδρο και ιατρικό διευθυντή του Child Mind Institute. Είναι περιττό, δεν κάνω καν σχόλιο, ότι πέρα από τους ενήλικες στο επίκεντρο έχουν βρεθεί παιδιά και έφηβοι, κυρίως λόγω των συνθήκων, αλλά και πριν από αυτές τις έκτακτες συνθήκες. Θα ήταν, νομίζω, χρήσιμο και απαραίτητο να δούμε τι συνέβαινε, γιατί ευχή όλων κάποια στιγμή αυτή η συνθήκη να φύγει. Όπως έλεγα και στην έναρξη, το ζητούμενο είναι να μην φύγει η προσοχή μας, όχι μόνο το ενδιαφέρον, η προσοχή μας όμως από τα ζητήματα ψυχικής υγείας, εφήβων, παιδιών και ενηλίκων. Θα δούμε όμως που βρίσκονται και οι εξελίξεις στην έρευνα στο πεδίο της ψυχιατρικής. Έχουμε μία σύνδεση με το Πανεπιστήμιο Κολόμπια. Εκεί θα συναντήσουμε τον καθηγητή Στίβεν Κούσνερ, καθηγητής ψυχιατρικής στο Ιατρικό Κέντρο Irving του Πανεπιστημίου Κολόμπια και στο Πολιτιακό Ψυχιατρικό Ινστιτούτο της Νέας Υόρκης. Είναι πάρα πολύ σημαντικό όμως ότι έχουμε και εκπροσώπους φοιτητικής κοινότητας και όχι μόνο, που άπτεται των επιστημών γύρω από την ψυχική υγεία. Έχουμε μαζί μας και εκπαιδευτικούς και έχουμε μαζί μας όμως και ανθρώπους οι οποίοι έλαβαν δράση. Πήραν την κατάσταση στα χέρια τους, έκαναν λοιπόν σημαντικά βήματα, δημιούργησαν πρωτοβουλίες που βρήκαν ακολούθους. Άρα εδώ πέρα βλέπουμε και από το μείγμα των συνομιλητών ότι χρειάζεται να ενωθούν όλοι οι κρίκοι, όπως σχεδόν παντού άλλωστε, προκειμένου να λειτουργήσει ο μηχανισμός. Έτσι λοιπόν έχουμε μαζί μας το ανοιχτό κάλεσμα που απευθύναμε
συνανθρώπους μας, φοιτητές, όπως είπα, εκπαιδευτικούς, αλλά και ανθρώπους που ηγούνται πρωτοβουλειών γύρω από τον τομέα της ψυχικής υγείας και φυσική παρουσία και διαδικτυακά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους και όλες που είστε μαζί μας. Επαναλαμβάνω ότι είναι ένας ανοιχτός διάλογος. Σε αυτόν συμμετέχετε και όλοι όσοι μας παρακολουθείτε αμιγώς διαδικτυακά. Γνωρίζετε ότι μέσα στη συζήτησή μας μέρος γίνονται οι ερωτήσεις σας, οι παρεμβάσεις σας, είτε μέσα από τα κανάλια μας, στα social media, Facebook και Instagram μας βρίσκεται, SNF Dialogues, και βεβαίως snfdialogues.org/questions για τα σχόλια που θέλετε να θέσετε στην κουβέντα μας. Θα ήθελα να ξεκινήσω με όσους είστε μαζί μας πέραν των ομιλητών και πάρα πολύ γρήγορα όσοι και όσες θα θέλατε εξ αρχής να μας απαντήσετε, όχι απλά για ποιο λόγο βρίσκεστε εδώ, όπως είπα, έχετε κάποια επαφή με το ευρύτερο πεδίο της ψυχικής υγείας. Τι είναι εκείνο το οποίο θεωρείτε εσείς ότι θα έπρεπε οπωσδήποτε να μην λείψει φεύγοντας από αυτή τη συζήτηση, από τη σημερινή μας κουβέντα? Πείτε μας και το ονοματεπώνυμό σας, αν θέλετε. Βασίλης Σάπαλης. Θέματα μάλλον που δεν θα έπρεπε να παραληφθούν στην παρούσα συζήτηση αφορούν την ψυχική υγεία στη σύγχρονη εποχή και στην πανδημία COVID-19. Μάλλον αυτό θα ενδιέφερε τον κόσμο του σήμερα και αυτό θα μπορούσε να οδηγήσει σε μεγαλύτερο ενδιαφέρον για νέα ερευνητικά πεδία και νέες πληροφορίες όσον αφορά την ψυχική υγεία, που είναι ένα θέμα το οποίο έχει σίγουρα προκαλέσει πολλές συζητήσεις, ίσως αιώνες πριν. Αυτό. Και εσείς θέλατε να πείτε? Εγώ ήθελα να επισημάνω και θα ήθελα να συζητήσουμε για το στίγμα γύρω από την ψυχική υγεία, γιατί μπορεί ενδεχομένως μερικές φορές να υπάρχει πρόσβαση σε υπηρεσίες, αλλά το στίγμα είναι το εμπόδιο σε αυτή την περίπτωση. Και σε αυτές τις περιπτώσεις, πόσοι πολλοί άνθρωποι δεν λαμβάνουν τη βοήθεια που θα τους έκανε πολύ καλύτερα, λόγω του στίγματος, το οποίο συσχετίζεται και περιστρέφεται γύρω από πολλά χαρακτηριστικά όσον αφορά την ψυχική υγεία. Και είναι κάτι πολύ σημαντικό, πιστεύω. Κυρία Οικονόμου, μπορώ να ξεκινήσω από εσάς και να ρωτήσω πού βρισκόμαστε πρώτα απ' όλα? Βέβαια, είναι λίγο τρισδιάστατη η ερώτησή μου. Θα ήθελα να είναι πολύ πιο απλή για πρώτη ερώτηση. Αλλά πού βρίσκεται η ψυχική υγεία? Ας πάρουμε ως ορόσημο την πανδημία. Το ακούσαμε και από τους δύο συνομιλητές να το θέτουν και βεβαίως το θέτουμε όλοι στην καθημερινότητά μας, οτιδήποτε και αν συζητάμε. Αλλά 2 χρόνια πανδημίας, βρισκόμαστε ακόμα εν μέσω πανδημίας. Πού βρίσκεται η ψυχική υγεία, η ευρύτερη δηλαδή προσέγγιση, αλλά και πού βρισκόμαστε πρώτα απ' όλα εμείς οι ίδιοι, προσωπικά, παύλα κοινωνικά? Οι δύο συνομιλητές έβαλαν 2 πολύ κέρια ζητήματα. Τη σύνδεση των προβλημάτων ψυχικής υγείας με τον COVID και πού βρισκόμαστε σε σχέση με αυτά. Και ένα άλλο κέριο ζήτημα, το θέμα του στίγματος, που ανεξάρτητα από τον COVID ή όχι, το στίγμα που περιβάλλει την ψυχική αρρώστια, θα έλεγα ότι καλά κρατεί ακόμη. Είναι ένα φαινόμενο διαχρονικό, ένα φαινόμενο πάρα πολύ παλιό, αλλά ακόμα και στις μέρες μας, παρά τις προσπάθειες που έχουν γίνει, το στίγμα φαίνεται να περιβάλλει ακόμα την ψυχική νόσο και τον άνθρωπο που πάσχει από μια ψυχική νόσο. Έτσι λοιπόν, ψυχιατρική και στίγμα θα έλεγα ότι είναι συνυφασμένες έννοιες και θα πρέπει πραγματικά αυτό το θέμα που δεν το πιάνουμε πολύ συχνά, που το υποτιμάμε, που θεωρούμε ότι είναι μακριά από μας, πραγματικά να το προσεγγίσουμε και να το προσεγγίσουμε με μία, θα έλεγα, ευαισθησία, γιατί τα προβλήματα ψυχικής υγείας δεν είναι μακριά από μας. Το είπατε κι εσείς, άλλωστε. Εγώ θα έλεγα ότι, όπως δείχνουν και οι έρευνες, 1 στους 4 κάποια στιγμή στη ζωή του θα αναπτύξει κάποιο τύπου πρόβλημα ψυχικής υγείας. Είτε αυτό είναι σοβαρό, είτε είναι πιο ήπιο. Άρα τα προβλήματα ψυχικής υγείας είναι πολύ κοντά μας και θα πρέπει να τα δούμε και να τα αντιμετωπίσουμε. Θα σας διακόψω μόνο και μόνο για να
μοιραστώ κάτι που λέγατε στις συνομιλίες που είχαμε καθώς προετοιμαζόμασταν για τη σημερινή συζήτηση. Αυτό το 1 στους 4, με πολύ πιο απλοϊκό τρόπο που θα τον νιώσουμε όλοι μας, είναι ας σκεφτούμε πόσους, αν όχι εμείς, στο περιβάλλον μας έχουμε. Και ας ξεκινήσουμε αν είμαστε εμείς, αν είναι το οικογενειακό περιβάλλον, αν είναι το ευρύτερο συγγενικό περιβάλλον, αν είναι το εργασιακό, κοινωνικό, φιλικό. Ακριβώς. Και αν στους 4 ή 3 κανείς δεν έχει από τους 3 κάποιο πρόβλημα, τότε θα είμαστε εμείς. Να μην το ξεχνάμε. Μάλιστα. Αυτό. Μάλιστα. Αλλά ο φίλος που μίλησε στην αρχή και έβαλε ένα μεγάλο ζήτημα, το θέμα του COVID, εγώ θα έλεγα ότι όπως κάθε κρίση, έτσι και η πανδημική κρίση, δεν μπορεί παρά να αφήνει το αποτύπωμά της σε όλες τις πτυχές της ζωής, και της ατομικής ζωής, της προσωπικής ζωής, της ψυχικής ζωής, αλλά από εκεί και πέρα και της κοινωνικής και της οικονομικής ζωής. Έτσι λοιπόν και ο COVID-19 έχει επηρεάσει τη ζωή μας, έχει φέρει ανατροπές στη ζωή μας, ανατροπές στην καθημερινότητά μας και βεβαίως έχει φέρει μια μεγάλη αβεβαιότητα για το μέλλον μας. Το πολύ σημαντικό είναι ότι μας έφερε σε επαφή με το θάνατο και εξοικειωθήκαμε με το θάνατο. Και έχουν περάσει 2 χρόνια και ο θάνατος είναι γύρω μας. Ακόμα και σήμερα, 2 χρόνια μετά, ακούμε αριθμούς και νούμερα που ίσως τα περνάμε πολύ επιδερμικά, αλλά είναι αριθμοί και νούμερα που πίσω τους κρύβουν ανθρώπινο πόνο, απώλεια ζωής αγαπημένων ανθρώπων. Άρα λοιπόν η πανδημία μας έφερε σε επαφή με το θάνατο και ο θάνατος, όπως κάθε απώλεια, αφήνει και ένα αποτύπωμα ψυχικό. Και τα προβλήματα ψυχικής υγείας είναι, θα έλεγα, πολύ ζωντανά αυτή τη στιγμή. Είναι προβλήματα που παρουσιάζονται, προβλήματα που τα βλέπουμε γύρω μας. Έτσι λοιπόν, άγχος, κατάθλιψη, φόβος νόσησης από τη μια, μπορεί οι νέοι να μην το νιώθουν τόσο έντονα. Υπάρχουν οι ευάλωτες ομάδες, υπάρχουν άνθρωποι που έχουν περάσει τα 60 χρόνια και φοβούνται πραγματικά για την νόσηση, γιατί κανείς δεν ξέρει τι θα του συμβεί με αυτό τον ιό. Φόβος λοιπόν νόσησης, φόβος θανάτου, διαταραχές πανικού και από εκεί και πέρα άλλα φαινόμενα. Φαινόμενα θα έλεγα που γίνονται και πιο κοινωνικά φαινόμενα. Η βία σε κάθε της μορφή, η ενδοοικογενειακή βία, η έμφυλη βία ή και η οπαδική βία που συναντήσαμε τελευταία. Όλα αυτά λοιπόν τα φαινόμενα είναι συνυφασμένα με τον COVID. Να μην ξεχνάμε ότι υπάρχουν και οικονομικά προβλήματα. Έχουν έρθει, σας διακόπτω, γιατί έχουμε λάβει και πολλά ερωτήματα με το που ανακοινώσαμε το θέμα συζήτησης και έχουν έρθει κάποια ερωτήματα τα οποία θα τα θέσουμε και στην κουβέντα μας, τα οποία έχουν να κάνουν με το άγχος της εργασίας. Είτε για εκείνον ή εκείνη που έχασε την εργασία του, είτε για εκείνον ή εκείνη που αγωνιά για το πώς για πολλούς, ενδεχομένως και για όλους ταυτόχρονα τους λόγους, θα μπορέσει να την κρατήσει, να τη διατηρήσει την εργασία. Βέβαια. Υπάρχει μια οικονομική απώλεια πέρα από οτιδήποτε άλλο. Απώλεια που έχει να κάνει με την εργασία, απώλεια που έχει να κάνει όμως και με τις δυνατότητες που έχει ο κάθε άνθρωπος για να αντιμετωπίσει οικονομικά προβλήματα. Δεν μπορεί παρά αυτό να φέρνει άγχος. Άγχος και αγωνία για το μέλλον και αβεβαιότητα. Και μην ξεχνάμε ότι στη χώρα μας μόλις πριν λίγο βγήκαμε από μια τεράστια υπερδεκαετή οικονομική κρίση. Που μπορεί να βγήκαμε τεχνικά, αλλά ψυχολογικά σίγουρα δεν είχαμε βγει. Βλέπουμε εντωμεταξύ και την ερώτηση. Λέει ακριβώς αυτό το οποίο περιγράφεται. Θα ήθελα να θέσω ένα ερώτημα με την ανεργία που μαστίζει τα τελευταία 2 χρόνια λόγω της πανδημίας, που έχει προκαλέσει ψυχικές διαταραχές σε νέους ανθρώπους, που το μέλλον τους καταστρέφεται εξαιτίας λανθασμένης πολιτικής αντιμετώπισης. Συνεχίζει το ερώτημα πώς μπορεί να μειωθεί το στρες στην αναζήτηση εργασίας και ποιος ο τρόπος προσέγγισης στο να επιλυθεί το πρόβλημα αυτό. Και εδώ πέρα ανοίγει και μία άλλη συζήτηση, η οποία πολλές φορές μας έχει απασχολήσει στους διαλόγους, μπορώ να πω από την αρχή της πανδημίας, όταν αρχίσαμε να συζητούμε, εδώ και 2,5 χρόνια, πέρα από το
προφανές το υγειονομικό πρόβλημα, τι γίνεται με όλο το υπόλοιπο. Αυτό το collateral damage που λέμε ουσιαστικά στη διεθνή, σε διεθνές επίπεδο, που είναι οι παράπλευρες απώλειες, οι οποίες ήρθαν πολυεπίπεδα και ξεσκέπασαν ριζωμένα προβλήματα. Δεν γέννησαν προβλήματα, αλλά ξεσκεπάστηκαν όλα παράλληλα. Θέλω να δώσω το λόγο και στον κύριο Κότση πολύ γρήγορα για να ακούσουμε και όσους έχουν συνδεθεί μαζί μας διαδικτυακά, κύριε Κότζη, γιατί θα σταθούμε στο στίγμα που έθιξε η κυρία Οικονόμου και που θίξαν οι συνομιλητές μας. Να δούμε λίγο, αν θα μπορούσαμε να μας δώσετε έτσι ως εισαγωγική τοποθέτηση, τι γίνεται με τα παιδιά και τους εφήβους. Έχουμε ακούσει πολλά. Όσοι είναι γονείς, όσοι είναι εκπαιδευτικοί, τα έχουν δει και με τα ίδια τους τα μάτια. Εγώ αυτό που θέλω να ρωτήσω είναι σε σχέση με όσα έχουν ακουστεί, με όσα έχουμε δει, με όσα μπορούμε να αντιληφθούμε, αν υπάρχει κάτι θετικό. Μπορεί να είναι υπεραισιόδοξο το ερώτημά μου, αλλά υφίσταται. Ναι, σε κάθε κρίση νομίζω, πέρα από τη δυσφορία που υπάρχει, έτσι κι αλλιώς, που περιέγραψε η κυρία Οικονόμου πριν, νομίζω ότι δίνεται και μια ευκαιρία, σκεφτόμαστε τα πράγματα διαφορετικά, μπορούμε να δούμε τα πράγματα με έναν άλλο τρόπο, τη ζωή, να βρούμε νέες δυνατότητες μέσα στη ζωή. Νομίζω η κρίση, πέρα από αυτή τη δυσφορία, μπορεί να ανοίξει και κάποιους άλλους ορίζοντες, μπορώ να το βάλω μέσα σε εισαγωγικά αυτό. Είδαμε όμως ότι τα παιδιά, παρόλες αυτές τις δυσκολίες, το είδαμε, πέρα από όρους ψυχοπαθολογίας, άλλαξε η ζωή τους πάρα πολύ. Άλλαξε δραματικά η ζωή τους, η καθημερινή τους ζωή. Είδαμε όμως παιδιά τα οποία άρχισαν να σκέφτονται με έναν πολύ πρακτικό και με έναν διαφορετικό τρόπο άλλων τους ενήλικες. Έλεγαν στους ενήλικες: φορέστε τη μάσκα, ξεχάσατε τη μάσκα. Προστάτευαν τον παππού. Έλεγαν να μην πάμε σήμερα στον παππού και στη γιαγιά, να τους προστατέψουμε. Οπότε σκέφτομαι ότι τα παιδιά ενδεχομένως είχαν και αυτή την αλλαγή στη ζωή τους. Δηλαδή μπόρεσαν μέσα από την πανδημία και με άλλους τρόπους βέβαια, όχι μόνο η πανδημία, να δούνε κι άλλες πτυχές, να σκέφτονται τον άλλον, να προστατεύουν τον άλλον και μέσα από αυτό νομίζω ότι ήταν πολύ θετικό για την ψυχική τους υγεία και γενικότερα για την κοινωνία. Ένας επιπλέον τομέας, αν καταλαβαίνω καλά, ουσιαστικά τους δόθηκε το περιθώριο να καλλιεργηθεί από τους ίδιους, αλλά θα μείνουμε και σε όλο το προηγούμενο να πούμε λίγο πιο κάθετα, να δούμε τι σημαίνει για έναν έφηβο και τι σημαίνει για ένα παιδί, που στη συζήτηση που είχαμε κάνει στους διαλόγους με την Generation Z, ήταν και η πιο ζωηρή συζήτηση που είχαμε και από ενδιαφέρον κόσμο, αλλά και από το ενδιαφέρον των ίδιων των συνομιλητών. Μας είχαν πει εν μέσω πανδημίας, είχαμε συνδεθεί από τα δωμάτια τους, από τα σπίτια μας όλοι και βγάλαμε τους διαλόγους, ότι έχουν όλα μεταφερθεί μέσα στο δωμάτιό μας. Δηλαδή θέλουμε να κάνουμε μάθημα μέσα στο δωμάτιό μας, θέλουμε να μιλήσουμε με τους φίλους μας, είναι από το δωμάτιό μας. Θα φάμε στο δωμάτιό μας. Ταυτόχρονα θα κοιμηθούμε ή είμαστε στην οικογένειά μας μέσα στο δωμάτιό μας. Και λίγο αυτό. Βέβαια, είναι όλα μέσα στο δωμάτιό τους. Όχι μόνο για τα παιδιά, αλλά και για τους μεγάλους. Αν σκεφτούμε. Ναι, αλλά και ολόκληρος ο κόσμος αναπτύσσεται μέσα σε ένα δωμάτιο. Ακριβώς. Αν σκεφτούμε ότι και οι άνθρωποι, οι ενήλικες, αναγκάζονται να εργαστούν στο σπίτι τους και εκείνη την ώρα τα παιδιά θα πρέπει να διαβάσουν, τα παιδιά θα πρέπει να κάνουν διαδικτυακό μάθημα. Αλλά αυτό που λέτε μέσα σε ένα δωμάτιο όλοι, αυτό βγάζει και πολλά συναισθήματα. Συναισθήματα που ήταν καταπιεσμένα μέσα μας και βγαίνουν. Και βγαίνουν όχι πάντα με θετικό τρόπο. Και η ενδοοικογενειακή βία που παρατηρήθηκε τόσο πολύ τελευταία έχει να κάνει με αυτό, με καταπιεσμένα συναισθήματα, με τον περιορισμό στα λίγα τετραγωνικά των σπιτιών μας, που όλη αυτή η πίεση θα έπρεπε κάπως να βγει. Να ξεσπάσει. Και μπορεί να ξεσπάσει και μπορεί να βγει με βία. Με το χειρότερο τρόπο. Ακριβώς. Θα ήθελα να δούμε αν υπάρχει έτσι κάποιο σχόλιο, κάποια τοποθέτηση, κάποια ερώτηση που θα θέλατε να θέσετε και όσοι είστε μαζί μας διαδικτυακά. Δεν σας έχουμε ακούσει. Δεν υπάρχει προς το παρόν. Ελάτε, κυρία Νομίδου. Δεν ζήτησα εγώ το λόγο, μήπως τον ζήτησε δια τηλεφώνου η άλλη κυρία Νομίδου. Με συγχωρείτε, ναι, πρέπει να βλέπουμε τα χεράκια. Μπέρδεψα εγώ τις οθόνες, γιατί έχουμε μάθει και τα χεράκια στο Zoom. Ναι, σας ακούμε. Καλησπέρα σας. Ονομάζεστε, βοηθήστε μας λίγο με τα ονόματά σας για να μπορούμε όλοι να... Βεβαίως, ονομάζομαι Σπύρου Ηλέκτρα. Ναι, κυρία Σπύρου. Είμαι
κλινικός κοινωνικός λειτουργός. Εγώ αυτό που θα ήθελα έτσι να τονίσω σύμφωνα και με τους ομιλητές κάποια θέματα που έθεσαν, είτε για το στίγμα, είτε για το τι μπορεί θετικά κάτι τουλάχιστον να αποτραβήξουμε από όλο αυτό που βιώνει ο κόσμος και εμείς και ως επαγγελματίες, το πώς αντιμετωπίζουμε πλέον τις καταστάσεις που καλούμαστε να αντιμετωπίσουμε, αλλά και ως πολίτες, ο καθένας για τον εαυτό του, είναι ότι εκ των πραγμάτων μπαίνουμε σε μια διαδικασία να αντιληφθούμε την ψυχική υγεία, ότι πλέον δεν είναι οι βαριές ψυχικές νόσοι ή διαταραχές που μπορεί να υπάρχουν σε κάποιους ανθρώπους, αλλά υπάρχουν διάφορες κλίμακες. Τη ψυχική υγεία πρέπει να τη φροντίζουμε και να την έχουμε υπόψη καθημερινά στη ζωή μας και ουσιαστικά την αντιμετωπίζουμε καθημερινά, αλλά δεν το καταλαβαίνουμε. Όταν δουλεύουμε με ανθρώπους, όταν είμαστε στην οικογένειά μας, με τους συντρόφους μας, με τα παιδιά μας, ουσιαστικά καθημερινά μπαίνουμε σε μια διαδικασία να βγαίνει προς τα έξω η ψυχική μας υγεία με το χαρακτήρα μας, με τη συμπεριφορά μας και όλο αυτό θα πρέπει αντίστοιχα να το φροντίζουμε και εμείς καθημερινά. Σας ευχαριστούμε πολύ. Το κρατώ αυτό που είπατε, γιατί θα αποτελέσει ένα σημείο στη συνέχεια της κουβέντας μας για το πώς δηλαδή αντιμετωπίζουμε την ψυχική υγεία και πώς αυτό ξεκινά και ιατρικά στο πώς την αντιμετωπίζουμε, αλλά αυτό είναι αλληλένδετο με το πώς αντιμετωπίζεται πρωτίστως μέσα στο σπίτι, έξω στην κοινωνία, για να συναντήσει την επιστημονική κοινότητα και να συναντηθούμε όλοι μαζί. Θέλω να συνδεθούμε με τη Νέα Υόρκη, τον καθηγητή Dr. Harold Koplevitz, ιδρυτικό πρόεδρο και ιατρικό διευθυντή στο Child Mind Institute, για να δούμε λίγο και τη δική σας, κύριε Koplevitz, ματιά και συνεισφορά σε αυτό το ζήτημα της ψυχικής υγείας. Thank you so much for being with us. Before COVID. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πριν από τον COVID είχαμε κρίση παγκοσμίως, ιδιαίτερα για τα παιδιά. Δεν είχαμε αρκετούς επαγγελματίες να φροντίσουν τα παιδιά. Το στίγμα που αναφέρθηκε ήταν ένα από τα μεγάλα εμπόδια και είδαμε και μία αύξηση στις απόπειρες αυτοκτονίας και στις επιτυχημένες εντός εισαγωγικών απόπειρες αυτοκτονίας. Η COVID έχει επηρεάσει την ψυχική υγεία όλων. Αυτό βέβαια δεν σημαίνει ότι 5 στα 5 παιδιά έχουν κάποιο ψυχικό πρόβλημα, αλλά υπάρχει στρες και υπάρχει και μία απώλεια, ιδιαίτερα για τα παιδιά και τους εφήβους. Διαφέρουν τα πράγματα σε σχέση με τους ανηλίκους. Για αυτούς που είναι 13 έως 24, μπορούμε να πούμε ότι οι απώλειες τους είναι πιο έντονες από ό,τι για εμάς. Εάν δούλεψαν πολύ σκληρά, για παράδειγμα, για να μπουν στην ποδοσφαιρική ομάδα και δεν γίνονται πια αγώνες, χάνουν την ευκαιρία τους, γιατί ήταν η ευκαιρία που είχαν μια φορά μόνο, αν ήταν τελειόφοιτοι, για παράδειγμα. Εάν κάποιο άλλο παιδί ήθελε να έχει την πρώτη του ερωτική σχέση ή να παίξει σε ένα θεατρικό έργο ή να δουλέψει σε μια εφημερίδα, όλα αυτά δεν μπορεί να τα κάνει πλέον. Για τους μεγαλύτερους είναι απλώς ένα πολύ δύσκολο πρόβλημα, γιατί κάνουμε αυτά τα πράγματα εδώ και χρόνια, απλώς τα δυσκολεύομαστε περισσότερο. Όμως για τους νέους είναι μεγάλη απώλεια. Πρέπει να το δεχτούμε ότι τα πράγματα για αυτούς είναι δυσκολότερα από ό,τι για μας. Και οι γονείς που μπορεί να δώσουν μια δομή και μια ρουτίνα στα παιδιά τους και μπορούν να τα βοηθήσουν να αντιμετωπίσουν τις απώλειες, τα κατάφεραν καλύτερα τα παιδιά αυτά από ότι τα παιδιά που έχουν ένα υπόβαθρο λιγότερο δομημένο. Πρέπει να θυμάστε όμως, στις Ηνωμένες Πολιτείες 167.000 παιδιά έχασαν το φροντιστή των γονιών τους. Και μια τέτοια απώλεια, αυτός ο θάνατος, αυτό το τραύμα έχει πολύ μακροχρόνια αποτελέσματα. Δεν είναι μόνο αυτά τα παιδιά, αλλά είναι και τα αδέλφια, τα ξαδέλφια, είναι και οι γονείς αυτών που πέθαναν. Θα έχουμε δηλαδή ένα φαινόμενο ντόμινο. Θα έχουμε συμπτώματα στην ψυχική υγεία για μια δεκαετία τουλάχιστον μετά τη λήξη της πανδημίας. Πρόκειται για παγκόσμια πανδημία. Κανένας δεν μπορεί να κρυφτεί πουθενά. Μετά τα γεγονότα της 11ης Σεπτεμβρίου είχαμε χάσει τόσες χιλιάδες ανθρώπους, αλλά και πάλι, παρόλο που ήταν λιγότεροι, υπήρχαν
πολλά προβλήματα στην ψυχική υγεία πριν από αυτή την επίθεση. Φανταστείτε τώρα ότι έχουμε να κάνουμε κάτι παγκόσμιο και υπάρχει μια βεβαιότητα. Τα πράγματα θα βελτιωθούν ή όχι, έφυγε ο ιός, ξανάρχεται. Αυτό είναι ιδιαίτερα κακό για τα παιδιά που υποφέρουν από το άγχος ή καταθλιπτικά συμπτώματα. Και γι' αυτό θεωρώ ότι ποτέ στο παρελθόν δεν υπήρχε μεγαλύτερη ανάγκη για όλους τους επαγγελματίες της ψυχικής υγείας να αναγνωρίσουν ότι η ψυχική υγεία είναι μέρος της ευρύτερης σωματικής υγείας. Δεν μπορεί να έχει το ένα χωρίς το άλλο. Θα μπορούσατε παρακαλώ να μας εξηγήσετε ποιες είναι οι συνέπειες της καθυστερισμένης διάγνωσης, διότι και αυτό είναι κάτι πολύ κρίσιμο. Η καθυστερημένη διάγνωση, στα παιδιά εννοώ, εάν η διάγνωση γίνει εγκαίρως, μπορεί να υπάρξει θεραπεία. Η πρόγνωση είναι πάντοτε καλύτερη όταν αντιμετωπίσεις οποιοδήποτε σύμπτωμα, είτε σωματικό είτε ψυχικό, όταν είναι καινούριο, όταν πρωτοεμφανιστεί. Όταν έχεις ένα σύμπτωμα, για παράδειγμα, υπερβολικό πλήσιμο των χεριών ή έχεις σκέψεις που δεν μπορείς να ελέγξεις, όταν έχεις κάποιο ψυχαναγκασμό, τότε είναι καλύτερα η επέμβαση να γίνει πιο πρώιμα, αλλά και τα φάρμακα δρουν καλύτερα από ότι αν έχεις για 10 χρόνια το σύμπτωμα, οπότε έχει αλλάξει και ο εγκέφαλός σου και η συμπεριφορά σου. Πρέπει βέβαια εδώ να τονίσουμε και το πρόβλημα του στίγματος. Πρέπει παγκοσμίως να αναγνωριστεί ότι οι ψυχικές διαταραχές είναι πραγματικές, είναι κοινές, αλλά κυρίως είναι θεραπεύσιμες. Και πρέπει να βγει αυτό το μήνυμα. Και κάνουμε πρόοδο. Διάσημοι αθλητές, διάσημοι στάρ του κινηματογράφου, influencer, αλλά και πολιτικοί που παραδέχονται ότι ακόμα και ο δήμαρχος της Νέας Υόρκης που παραδέχτηκε τη δυσλεξία του, είχε πρόβλημα στην ανάγνωση και αν δεν είχε τη σωστή βοήθεια θα μπορούσε ποτέ να τελειώσει τη δευτεροβάθμια εκπαίδευση και να πάει στο κολέγιο. Μπορούμε λοιπόν πια να αποκαλύψουμε την αλήθεια, να βγούμε στο φως και θεωρώ ότι για το COVID το μόνο θετικό είναι ότι πλέον γίνεται συζήτηση περί ψυχικής υγείας, γιατί όλοι έχουμε πια κάποια ψυχικά συμπτώματα. Άλλο το σύμπτωμα βέβαια, άλλο διαταραχή, αλλά αυτό μας κάνει καλύτερα να καταλάβουμε τους ανθρώπους που έχουν διαταραχές σε τακτική βάση και πραγματικά υποφέρουν από συμπτώματα αυτών των διαταραχών. Έχουμε δεχθεί μία ερώτηση, υποθέτω για εσάς, δεδομένου ότι είναι γραμμένη στην αγγλική γλώσσα. Θα ήθελα λοιπόν να τη μοιραστώ μαζί σας και να μας δώσετε τη δική σας απάντηση. Η ανατροφή ενός παιδιού είναι πάρα πολύ απαιτητική. Η ανατροφή ενός παιδιού κατά τη διάρκεια μιας πανδημίας είναι σχεδόν αδύνατη. Να την βλέπουμε παρακαλώ την ερώτηση. Τι μπορούμε λοιπόν να κάνουμε για να αναθρέψουμε καλύτερα ένα παιδί? Θα σας έλεγα ότι η αυτοφροντίδα είναι εξαιρετικά σημαντική και για τη φροντίδα των παιδιών και κατά τη διάρκεια της COVID πανδημίας ήταν πολύ σημαντική. Υπάρχει λοιπόν η έκφραση στο αεροπλάνο ότι όταν πέσει η πίεση εντός της καμπίνας θα πρέπει πρώτα ο ενήλικας να βάλει την μάσκα του για να βάλει τη μάσκα οξυγόνου στο παιδί. Γιατί θα πρέπει να μπορέσει να βοηθήσει το παιδί. Έτσι λοιπόν η αυτοφροντίδα είναι κάτι πάρα πολύ βασικό. Αυτός είναι ο χρόνος όπου οι γονείς πρέπει να φροντίσουν τον εαυτό τους. Πρέπει να κοιμούνται τουλάχιστον 7 ώρες, να απομακρύνουν τον υπολογιστή τους, να σταματήσουν να βλέπουν Netflix κτλ. Να κοιμούνται 7 ώρες, να τρώνε υγιεινά. Θα πρέπει να κάνουν τουλάχιστον 20 λεπτά άσκηση, να πάνε μια βόλτα έξω, να βαδίσουν γύρω από το τετράγωνο κτλ. Και θα πρέπει να κάνουν και κάτι πνευματικό, είτε να πηγαίνουν στην εκκλησία ή να κάνουν κάποιο διαλογισμό 20 λεπτά, να ηρεμούν. Αυτά τα πράγματα τα οποία μας κάνουν πιο δυνατούς είναι εξαιρετικά πρότυπα για το παιδί μας. Ότι φροντίζουμε το σώμα μας, ότι κάνουμε άσκηση, ότι τρώμε υγιεινά, χρειαζόμαστε 20 λεπτά ηρεμίας, να πέσουν οι ρυθμοί του εγκεφάλου κτλ. Και χρειαζόμαστε ύπνο. Χωρίς την αυτοφροντίδα δεν μπορούμε να ασχοληθούμε με τη φροντίδα του παιδιού και αυτό δεν ήταν ποτέ πιο σημαντικό από ό,τι τώρα στην πανδημία. Δόκτωρα Κόπλεβιτς, υπάρχει μια μεγάλη προσπάθεια σε συνεργασία με το Child Mind Institute και το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος και με την στήριξη της κοινότητας παιδοψυχιάτρων, έτσι ώστε να αυξηθεί η πρόσβαση στις υπηρεσίες ψυχικής υγείας για τα παιδιά. Ποιες είναι οι προτεραιότητες σας? Νομίζω ότι είναι ένα από τα πιο συναρπαστικά
προγράμματα στα οποία έχω συμμετάσχει. Μια ομάδα λοιπόν επαγγελματιών ψυχικής υγείας μπορεί να συνεργάζεται από μια χώρα με τους επαγγελματίες ψυχικής υγείας μιας άλλης χώρας. Να δούμε ποια είναι τα εμπόδια και τα λοιπά στη ΣΥΠΑ. Μερικές φορές οι γονείς περιμένουν 2-8 έτη από την έναρξη των συμπτωμάτων μέχρι να πάρουν βοήθεια. Ιδίως λόγω στίγματος ή επειδή δεν μπορούν να βρουν τον κατάλληλο γιατρό ή δεν μπορούν να βρουν τον γιατρό ο οποίος να κάνει αποτελεσματική θεραπεία. Αυτό που θα αποπειραθούμε να κάνουμε και αυτό που κάνουμε τώρα είναι να κάνουμε μια ανάλυση τοπίου. Δηλαδή να προσπαθούμε να δούμε τι είναι διαθέσιμο στην Ελλάδα, τι αρέσει στον κόσμο, τι πιστεύουν ότι είναι αποτελεσματικό, ποια είναι οι πόροι, ποια είναι τα ελλείμματα στους πόρους κτλ. Και πώς μπορούμε να συνεργαστούμε έτσι ώστε να έχουμε ένα πιο ολοκληρωμένο πλάνο θεραπείας με βάση τις αποδείξεις. Δηλαδή να έχουμε θεραπείες που δεν χρειάζεται να οδηγήσουν σε συνεδρίες, σε 40 συνεδρίες για τα παιδιά, αλλά να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε με 6-10 συνεδρίες. Τι γίνεται με την χορήγηση φαρμακευτικής αγωγής στα παιδιά, ποια είναι η εμπειρία στη ΣΥΠΑ, ποια είναι η εμπειρία στην Ελλάδα. Ελπίζουμε ότι όταν θα έχουμε ολοκληρώσει αυτή την προσπάθεια, εκείνοι που θα έχουν ανάγκη θα μπορούν να βρουν βοήθεια από τους επαγγελματίες της ψυχικής υγείας. Δόκτωρα Κόπλεβιτς, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή τη συζήτηση, τη συμβολή σας και ελπίζουμε ότι θα έχουμε πολλές άλλες συζητήσεις στο μέλλον επ' αυτού του θέματος. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ανυπομονώ να σας δω και διαζώσεις σύντομα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Παραμείνετε. Με την ψυχική υγεία παιδιών και εφήβων, οι οποίοι χρήζουν συμβουλευτικής, ψυχολογικής υποστήριξης, ψυχιατρικής ενδεχομένως. Και όταν λέω είμαστε έτοιμοι, εννοώ όλοι όσοι μπορεί να ανήκουμε στο εμείς. Πρωτίστως βέβαια η οικογένεια και στη συνέχεια όμως ως δεύτερος πυλώνας κοινωνικοποίησης η εκπαιδευτική κοινότητα. Ναι, νομίζω ότι έχουν γίνει αρκετά βήματα σε αυτό, στην ψυχική υγεία των παιδιών και των εφήβων. Μέσα στην πανδημία, μέσα σε αυτή τη δύσκολη περίοδο είναι αλήθεια που περάσαμε και περνάμε ακόμα αυτά τα 2 χρόνια και οι υπηρεσίες πολύ γρήγορα μέσα σε αυτό το ευνίδιο που έγινε προσπάθησαν να αναδιοργανωθούν και να προσφέρουν όσο περισσότερο μπορούν. Ναι. Έγιναν πάρα πολλές προσπάθειες από όλους τους φορείς που παρέχουν ψυχική υγεία, δημόσιους ή ιδιωτικούς φορείς. Υπήρχαν εθελοντικές προσφορές. Είναι ικανοποιητικό δηλαδή το σημείο στο οποίο βρισκόμαστε? Χρειαζόμαστε πολύ ακόμα. Τι χρειαζόμαστε λοιπόν, να δούμε τι λείπει. Αναλογικά με την πανδημία υπάρχει μια συζήτηση που βεβαίως θα βρούμε πολλά θετικά, θα βρούμε όμως και πάρα πολλά αρνητικά. Αλλά αντικειμενικά και ρωτούμε εσείς στην επιστημονική κοινότητα, έχουμε κάνει ικανοποιητικά ή δηλαδή ήταν η πανδημία ένας δείκτης γιατί το ακούσαμε αρκετά? Όχι προφανώς από τη δική σας ειδικότητα, ακούσαμε αρκετά ότι καλά τα καταφέραμε, καλά τα πήγαμε. Ή μήπως θα έπρεπε να το ακούσουμε ως ένα καμπανάκι ή καμπαναριό ολόκληρο για να δούμε το πού βρισκόμαστε με την πληθώρα των προβλημάτων, ένα εκ των οποίων είναι η ψυχική υγεία, προέκυψαν και μας έδειξαν πού βρισκόμαστε? Μπορούμε να το δούμε ως μια ευκαιρία. Αυτό που πρέπει να κάνουμε τι? Νομίζω ότι χρειάζεται καταρχήν ενίσχυση των δομών, ώστε να μπορέσουμε ενίσχυση των δομών, κυρίως σε απομακρυσμένες και μικρές περιοχές, όπου δεν υπάρχει, η αλήθεια είναι, εύκολη πρόσβαση στα παιδιά και στους εφήβους και εκεί ακόμα περισσότερο ενδεχομένως να υπάρχει και το στίγμα, οπότε χρειάζεται και σε αυτό να δουλέψουμε. Και φυσικά μέσα από τα σχολεία να υπάρξουν προγράμματα που μπορούν οι εκπαιδευτικοί να βοηθήσουν τα παιδιά, γιατί ξέρετε τα παιδιά είναι συνήθως τις περισσότερες ώρες είναι στο σχολείο. Οπότε χρειάζεται με έναν τρόπο... Ναι, όντως. Δηλαδή θέλω να πω ότι είναι ένα ολόκληρο σύστημα. Είναι οι υπηρεσίες, είναι τα σχολεία. Και εδώ θα ήθελα να πω και για τους γονείς ότι όλα αυτά που συζητάμε για τα παιδιά, όλα αυτά που είπε η κυρία Οικονόμου, από εκεί και πέρα συζητάμε για τα παιδιά. Δηλαδή όλες οι δυσκολίες που έρχονται, που εμφανίστηκαν στους γονείς, δεν μπορεί να αφήσουν ανεπηρέαστα τα παιδιά. Οπότε έχουμε τις δυσκολίες των γονιών, συν μετά οι δυσκολίες που εμφανίζονται στα παιδιά. Κυρία Οικονόμου. Για να μην λέμε μόνο τα δυσάρεστα, πιστεύω και εγώ ότι κάθε κρίση κρύβει και ευκαιρίες. Έτσι λοιπόν στη χώρα μας, με την έναρξη της πανδημικής κρίσης,
ξεκίνησε και μια καινούργια υπηρεσία που αφορά και τους ενήλικες βεβαίως, αλλά και τα παιδιά και τους εφήβους. Και αυτή η υπηρεσία είναι μια τηλεφωνική γραμμή ψυχοκοινωνικής υποστήριξης με αφορμή τον COVID, το 10306. Και θα το επαναλάβω, 10306, γιατί είναι μια τηλεφωνική υπηρεσία η οποία δημιουργήθηκε στις αρχές το Μάρτιο του 2020 και λειτουργεί ακόμα και σήμερα. Και πρέπει να πούμε, μιας και είμαστε στο Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, το οποίο τόσο ευγενικά μας φιλοξενεί, ότι αυτή η πρωτοβουλία που ξεκίνησε από την πρώτη ψυχιατρική κλινική του Πανεπιστημίου της Αθήνας υιοθετήθηκε από το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος και χρηματοδοτήθηκε. Έτσι λοιπόν πρέπει να εκφράσουμε τις ευχαριστίες μας στο Ίδρυμα, αλλά δεν το λέω μόνο για αυτό το λόγο, το λέω γιατί είναι μια υπηρεσία που αποτελεί την πύλη εισόδου στο σύστημα υπηρεσιών ψυχικής υγείας. Απευθύνεται δηλαδή σε όλους εκείνους που αντιμετωπίζουν κάποιο τύπου πρόβλημα, μια δυσφορία, άγχος, απλά προβλήματα ψυχικής υγείας. Θέλουν να το μοιραστούν με κάποιον ειδικό όμως και από εκεί και πέρα να πάρουν την κατάλληλη βοήθεια ή να γίνει μια σωστή παραπομπή. Και αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία. Πάνω σε αυτό, θερμή παράκληση μου έχουν επαναλάβει, αν μπορείτε και οι δύο να κρατάτε λίγο πιο κοντά τα μικρόφωνά σας, γιατί έχουμε αλλίωση του ήχου και δεν σας ακούμε πολύ καλά και λέτε πολύ σημαντικά πράγματα. Αυτό που ήθελα να ρωτήσω πάνω σε αυτό που λέγατε και μετά ο κύριος Τερεζάκης κάτι θέλει να σημειώσει. Είναι καλές οι πρωτοβουλίες. Είναι πολύ καλές οι πρωτοβουλίες και βρισκόμαστε και στο Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος και η πρωτοβουλία που κάνουμε των διαλόγων του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος. Εγώ θέλω να ρωτήσω αν αρκεί αυτό. Δεν αρκεί. Όχι, δεν αρκεί. Χρειάζεται να γίνουν πολλά ακόμα. Και για μένα κάτι πολύ σημαντικό είναι να γίνουν συνέργειες. Η ευαισθητοποίηση λοιπόν πολλών και διαφορετικών ομάδων πληθυσμού, πολλών και διαφορετικών επιστημονικών ομάδων, πολλών και διαφορετικών κοινοτήτων, θα κάνει τη διαφορά. Και επειδή μιλήσατε προηγουμένως και για παιδιά και εφήβους, ξέρουμε ότι δεν είναι μόνο η οικογένεια, δεν είναι μόνο οι παιδοψυχίατροι, οι παιδοψυχολόγοι και οι ψυχοθεραπευτές, αλλά είναι η εκπαιδευτική κοινότητα που πρέπει να συμβάλλει τα μέγιστα, αλλά που η εκπαιδευτική κοινότητα έχει ανάγκη επίσης από βοήθεια για να μπορέσει να στηρίξει σωστά τα παιδιά και τους εφήβους, πρέπει και αυτή να στηριχθεί. Άρα λοιπόν χρειάζεται πολλή δουλειά και σε αυτό το τομέα θεωρώ ότι τα κενά είναι μεγάλα και πρέπει να βρούμε τρόπους μέσα από διάλογο, μέσα από συνέργειες, να βρούμε τρόπους αυτά τα κενά να καλυφθούν. Κύριε ναι, σε όλους. Κύριε Τερεζάκη, εσείς. Ακούμε συχνά τη φράση από γονείς, «Ας το μικρό είναι, δεν καταλαβαίνει». Οπότε το ερώτημα είναι το εξής. Σε ποια ηλικία οι συμπεριφορές και οι πράξεις των γονιών αρχίζουν να έχουν επίδραση σε διαμόρφωση του ψυχικού κόσμου του παιδιού? Θα απαντήσετε εσείς, κύριε Κότσι. Παιδοψυχίατρος. Είναι πάρα πολύ σημαντικό για το πώς θα αναπτυχθεί η προσωπικότητά του. Αυτό το δεν καταλαβαίνει πιθανώς με τους δικούς μας όρους. Με τους όρους όμως της δικής του ηλικίας καταλαβαίνει. Και αυτό πρέπει να το εξηγήσουμε σε οτιδήποτε χρειάζεται να εξηγηθεί. Τα πράγματα από την πολύ μικρή ηλικία είναι πολύ σημαντικά, από τη γέννηση ήδη, αυτή η σχέση με τη μητέρα, ο τρόπος που θα μεγαλώσει, ο τρόπος που θα φροντιστεί η μητέρα. Ακούσαμε και τον κύριο Κόπλοβιτς που είπε για το self-care. Ο τρόπος που η μητέρα θα σχετιστεί με το βρέφος και ο πατέρας και όλη η οικογένεια φυσικά, είναι πολύ κρίσιμος για τη μετέπειτα εξέλιξη της ψυχικής του υγείας. Και αν μπορώ να προσθέσω κάτι, επειδή είπατε αυτό το ότι δεν ξέρω, άφησε το δεν κατανοεί, και εδώ για την πανδημία, ας πούμε, μια πολύ μεγάλη δράση που έκαναν όλες οι υπηρεσίες δημόσιας υγείας, ψυχικής υγείας, ήταν να βγάλουν κάποια βιβλιαράκια, κάποιες οδηγίες για το πώς ενημερώνουμε τα παιδιά για την πανδημία. Μιλάω για το πρώτο κείμενο.
συνδέσει διαδικτυακά, στο παιδί φαντάζει σαν να του λες για πάντα. Άλλη αίσθηση του χρόνου. Στο παιδί και άλλη στον ενήλικα. Εγώ όμως θα ήθελα να πω κάτι άλλο που έχει να κάνει και με το χρόνο. Είμαστε μια κοινωνία που φαίνεται ότι έχουμε μια ειδική ροπή στο εφήμερο και στο αποσπασματικό. Και έτσι λοιπόν η πανδημία μας έβαλε σε μια κρίση. Το θέμα είναι όλα αυτά που κερδίσαμε από την πανδημία, γιατί κάτι κερδίσαμε. Ξέρετε, νέες έννοιες μπήκαν στη ζωή μας. Οι έννοιες της ατομικής ευθύνης, οι έννοιες της κοινωνικής ευθύνης. Και μπήκαν και στα παιδιά αυτές οι έννοιες. Η έννοια της ενσυναίσθησης ή της επίγνωσης μπήκαν και στα παιδιά. Και αυτό είναι ένα κέρδος. Το θέμα είναι ό,τι κερδίθηκε να μην το αφήσουμε να χαθεί. Και ό,τι κερδίθηκε και σε υπηρεσίες επίσης. Ακριβώς. Δεν πρέπει και να σε το ευαισθησίες επίσης, εγώ θα πω. Όπως η ευαισθησία που υπάρχει γύρω από την ψυχική υγεία σε επίπεδο συζητήσεων. Να μην, αυτό που έλεγα στην εισαγωγή, να μην το χάσουμε. Μην βγούμε, ξεσυνηθίσουμε, ξεχάσουμε τα προβλήματα και πούμε εντάξει, τώρα όλοι καλά είμαστε. Γιατί μπορεί να μην είμαστε πρώτοι από όλους εμείς καλά, σίγουρα δεν θα είναι και κάποιοι άλλοι γύρω μας καλά. Και πρέπει να είμαστε και σε μια εγρήγορση. Ξέρετε, για τα παιδιά της μάσκας, τα παιδιά ειδικά της πρώτης δημοτικού, της Δευτέρας, μάθανε να πηγαίνουν με μάσκα στο σχολείο. Το τι αποτύπωμα θα αφήσει αυτό ακόμα δεν το ξέρουμε. Ακριβώς, δεν έχει φανεί. Και μίλησε και ο συνάδελφος από τη Νέα Υόρκη για το τραύμα. Ναι. Δεν ξέρουμε τι τύπου μετατραυματική διαταραχή θα αφήσει ως αποτύπωμα η πανδημία, είτε στα παιδιά είτε και σε εμάς, τους ενήλικες. Έρχομαι Ναι, ελάτε κύριε Κότσου. Αν μπορώ κάτι για τη μάσκα να προσθέσω που είπε η κυρία Οικονόμου. Υπάρχουν παιδιά, παραδείγματος χάρη 3 ετών, που έχουν ζήσει σχεδόν όλη τους τη ζωή, βλέποντας τους ανθρώπους με μάσκα. Λίγο πιο κοντά το μικρόφωνο. Βλέποντας τους ανθρώπους με μάσκα. Όλη τους τη ζωή βλέπουν τους ανθρώπους με μάσκα. Και πόσες φορές έχει τύχει και σε εμάς τους ενήλικες που έχουμε δει ανθρώπους με μάσκα και όταν τους βλέπουμε για πρώτη φορά χωρίς μάσκα, αναρωτιόμαστε ποιος είναι. Άλλο φανταζόμαστε, άλλο βλέπουμε με τη μάσκα. Ναι. Θα έρθω αμέσως μετά, κυρία Μαριωτάκη, σε εσάς και στον κύριο Σάλμπαλη. Ναι, τον κύριο Σάμπαλη, με συγχωρείτε. Θέλω να ξαναπάμε στην Αμερική και τον καθηγητή ψυχιατρική στο Ιατρικό Κέντρο Irving του Πανεπιστημίου Κολόμπια, ο Dr. Steven Kushner, είναι μαζί μας, για να δούμε πού βρίσκονται οι θεραπείες, πού βρίσκεται η έρευνα αναφορικά με την ψυχική υγεία. Dr. Kushner, thank you so much for taking the time to connect with us. We understand that there has been little progress in treatments of mental illness compared to other illness. This is something that you explained to us while we were preparing for this discussion today, and all this over the last 2 decades. Why is that, and what should we expect in the near future? Yeah, thank you for this question, and thank you for the opportunity to be here. Before I answer this important question, I just want to thank the SNF for this incredible program that you put together on a regular basis that I think is critically important for reaching out to the public and allowing the dialogue to continue around mental health. I'd like to share with you some of the thoughts that we have about this critical question that you're asking. And essentially, the way I think about it is you're asking, can we look into the future of what mental health care will start to look like? And how? Yeah, exactly. Yeah, I would say that there are 4 major areas that are really of a singular focus for ourselves and for a lot of our colleagues. And for the center that we're building together with the SNF. Those 4 areas that we're focusing on, the first we would call essentially new molecular entities. And what we mean by new molecular entities is if you think about the development of new treatment and new medicines, that we have platforms that the field is building, that we are building, in order to identify new medicines on the basis of the discoveries that have been made over the past 20 years
particularly in the area of understanding the genetics of psychiatric and mental health disorders. The second area is that we are aware, of course, in all of medicine, that there are many, many medications and drugs that have been used to treat all sorts of diseases. And in the vast majority of those cases, those medicines and those drugs have only been tested on the diseases for which they were originally designed to treat. And so we have the view that because we know that evolution and Mother Nature have designed the body in a way that tries to be as efficient as possible, and very often in different organ systems, in different parts of the body, will solve the same problem using similar kinds of mechanisms, that it's very possible that there are medications that have been successfully developed for one disease, that the same medication might actually be very useful in an unexpected way for a different disease. And the advantage of looking there first is that we know that those are medicines that have already been tested to be safe. We know that what their distribution is within the body. We know how they work in many ways. We know what the dosing is that's required. And so one of the platforms that we're putting together is to be able to look at existing medications, and to the extent that, and we use the word repurposing, to the extent to which that those medicines that are currently being used for other diseases may actually have benefit for mental health disorders. The third area that we're very, very focused on that I alluded to before is what we generally call genomic medicine. So if you look in many areas of medical care in the hospital right now, and in particular I could draw attention to our colleagues in cancer medicine, in oncology, as well as in cardiovascular medicine for heart disease. Among others, they have utilized the benefits and the advances that have taken place in genetics and this ability for us to be able to sequence people's DNA and understand what it is that comes out of that sequencing, and have used that to really benefit individual patients. So you as an individual are able to be treated in a much more specific way when we have information, for example, about your genome. And one of the things that we're very excited about is to be able to use the information in people's DNA to be able to determine for that particular person what exactly is the nature of the mental health problem that you have, and how might your treatment be tailored or customized to you as an individual. The fourth area that we're very, very focused on is the fact that mental health disorders, as Dr. Koplowitz said, and many of the other people who have been participating in today's program have alluded to, is the fact that mental health disorders very often are chronic disorders. So they come and go, they can be episodic, but very often for very many people, they can last quite a long time. And what that means is that over time, you have an accumulating large medical record from all of the experiences that you've had interacting with the various clinics and the hospitals. And right now, psychiatry and mental health is, in our view, not making optimal use of all of the data that are in those medical records. Intelligence and computer science experts in order to be able to use the wealth of data that are in people's individual medical records to try to extract patterns from those data that give us a view on what the future might hold for them. What is their likely prognosis? What kinds of medications might be helpful for them? To what extent might, in the future, they manifest different kinds of diagnoses? And how is it that we can intervene as early as possible? Again, earlier in this program, you really touched upon that, the importance of early diagnosis and early intervention for being able to
to optimally treat individual people. So these are the four major areas that we're focusing on. I'm really, it's a pleasure for me to be doing this together with Professor Joseph Gogos as well as Professor Sandra Marks, and the three of us have really looking forward to being able to work together with the SNF on these important programs. Thank you so much, Dr. Kushner, and thanks in advance, Dr. Gogos, exactly because we had the opportunity to talk as well with him while we were preparing for this discussion today. And I have to say that we are very happy, and it's our pleasure since we're going to have the opportunity to share with all of you on our website an opinion written by Dr. Gogos on exactly what we're discussing right now, I mean mental health. Dr. Kushner, we have received one question for you. I don't know if there is answer. I mean, it's a very straightforward question, as you can see. How soon will we have new drugs for mental disorders, and for which disorders are we close to find new treatments? So thank you for this question. I think this is a very important question. This is obviously a challenging question to answer. What I can tell you is that we're unlikely next month to have new drugs. I'm sort of saying that as kind of an obvious thing. But I will say, I think in the next decade, I think it's highly likely that in the next 5 to 10 years, we're really going to see a dramatic breakthrough in the development of new treatments. And that is, I think, in large part because of the advances that we've seen in all of these areas that I've just spoken about. So, number one, our understanding of the genetics of mental health disorders. Number two, because of the dramatic advances in neuroscience and our understanding of how the brain works. And number three, because of the increasing ability to make use of all of the various kinds of data about individual people that we have in people's medical records as well as in their genomes and other kinds of testing that we can do to be able to integrate that in a sophisticated way and use all the tools of artificial intelligence to be able to build predictors for future prognosis. I think that because of those things, those three things will converge, and in the next 5 to 10 years, we're going to see dramatic advances. The second part of that question was which disorders, and I think that specifically which disorders are going to be those disorders for which, in those three areas that I just mentioned, we have the most progress. So, for example, disorders like autism, schizophrenia, bipolar disorder, disorders that can be on the more severe end of the spectrum sometimes, those disorders happen to be disorders for which the genetics, for example, is most well understood. That also happen to be disorders for which there is the most contact in general with the mental health care system, so the data sets that are available are the largest. And so we think that probably simply because of that, those are the areas that are likely to yield new treatments the soonest. But we really want to emphasize that we think that this is an approach that needs to be applied across all of mental health and all of psychiatry, and we hope to, as quickly as possible, to bring those benefits across the entire spectrum. Thank you so much. Thank you, Dr. Kushner. Thank you. You're very welcome. Thank you. Thank you so much. Δεν ξέρω αν θέλετε να πείτε πολλά ή να δώσω το λόγο που χρωστώ για τις παρεμβάσεις και να επιστρέψω, επειδή περιμένουν αρκετή ώρα, ο κύριος Σάμπαλης, κυρία Μαριωτάκη. Κυρία Μαριωτάκη, εσείς και αμέσως μετά σε εσάς. Το μικρόφωνο, αν θέλετε, κοντά. Ευχαριστώ. Ώσπου να καταφέρει ο κόσμος των ψυχιάτρων και η νέα τεχνολογία να μας βοηθήσει κι άλλο στα θέματα της ψυχικής υγείας, πρέπει να γίνεται παράλληλα μια δουλειά. Και είμαστε όλοι σίγουροι ότι μετά από τόσες κρίσεις και λοιπά έχουμε όλοι καταλήξει ότι πρέπει
να κάνουμε ό,τι μπορούμε σε προγράμματα στήριξης παιδιών, ενηλίκων, γιατί τώρα υπάρχουν και οι άνθρωποι που ζουν μετά τα 65 και πρέπει και αυτοί κάτι να είναι ένα μεγάλο κεφάλαιο και αυτό. Εκείνο που βλέπω εγώ σαν κλειδί και νομίζω είναι ένα κομμάτι που έχει χαθεί, είναι η επικοινωνία. Και αυτή είναι απαραίτητη για την ψυχική υγεία. Δηλαδή, επικοινωνία. Σήμερα όταν μας πλησιάσει κάποιος, οπισθοχωρούμε. Και γεγονός είναι ότι όταν κάποιος θέλει να μας μιλήσει, του απαντάμε με SMS ή με ένα βελάκι ή με ένα σχηματάκι. Αν δούμε τη λέξη επικοινωνία, που έχει πάρα πολλές πτυχές και πολυπαραμετρική τη βλέπω, δηλαδή, νομίζω ότι είναι το σημείο κλειδί που παράλληλα πρέπει να ξαναδιδαχθεί από την αρχή, σε σχολεία, σε μεγάλους ακόμα ανθρώπους, γιατί το βλέπω ότι εκεί υπάρχει μια έλλειψη και αυτή η έλλειψη μας βοηθάει για τη θεραπεία όχι των ακραίων παθήσεων, αλλά έτσι κι αλλιώς είναι απαραίτητη η επικοινωνία για όλες τις ψυχικές παθήσεις. Όταν λέω επικοινωνία, διδάσκεται η επικοινωνία. Έχει κανόνες. Αν πάτε σε διαφορετικά μέρη, επικοινωνούν με διαφορετικούς τρόπους. Αυτό που κοιταζόμαστε στα μάτια, τώρα με τις μάσκες ήταν βέβαια κάτι που διατηρήθηκε. Αλλά θέλω να πω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να διδαχθούμε τρόπους επικοινωνίας από την αρχή. Στα μικρά παιδιά πολύ έντονα αυτό, γιατί αυτό που νομίζουν ότι επικοινωνούν δεν είναι. Είναι ένα πρώτο επίπεδο που να προλάβουν να το δώσουν διαδικτυακά, να πατήσουν το κλικ και να νομίσουν ότι έγινε. Η επικοινωνία της γειτονιάς έχει σταματήσει, της παρέας, της ομάδας. Μόνο η βία που βγαίνει εύκολα, χωρίς επικοινωνία, είναι ένας τρόπος που εξακολουθούμε να βλέπουμε γύρω μας. Αυτό... Να πω ένα μικρό παράδειγμα, μήπως σας μπλέκω, γιατί είναι ένα θέμα που ασχολούμαι πολλά χρόνια, αλλά δεν είναι εύκολο να το πω σε 2 κουβέντες. Ας πούμε, ένα παιδάκι για να μάθει να πει όχι, έχοντας επικοινωνία με τους διπλανούς του, είναι ένα ολόκληρος τομέας. Πρέπει να μάθει πώς θα πει, τι θα απαντήσει, αν επιτρέπεται να πει όχι. Έχει τακτική αυτό, έχει πολιτική. Πρέπει να μάθει ένα κύκλο να κάνει κάθε φορά σε αυτά που τον πιέζουν. Δηλαδή ένα απλό όχι μπορεί να πει το παιδί, αλλά αυτό δεν είναι επικοινωνία. Πρέπει να το στηρίξει από πίσω. Πώς, γιατί, πώς, με ποιους κλπ. Είναι πάρα πολύπλοκο και ενώ χαίρομαι που προχωράμε σε κάποια θέματα, καταλαβαίνω ότι σε αυτό το θέμα έχουμε οπισθοχωρήσει. Και τέλος πάντων θα τα πούμε και μετά. Θέλετε, κυρία Οικονόμου, ελάτε. Εγώ θα ήθελα να συνδέσω αυτά που είπε ο συνάδελφος από την Αμερική. Ο Στίβ Κούσνερ. Και ειδικά αυτά με την γενετική έρευνα και τα φάρμακα που περιμένουμε, αλλά δεν μας έρχονται δυστυχώς, και την επικοινωνία, το θέμα της επικοινωνίας που βάλατε. Εγώ έχω ασχοληθεί πολλά χρόνια με τις μείζονες ψυχικές διαταραχές, τις σοβαρές ψυχικές διαταραχές, τη σχιζοφρένεια, τη διπολική διαταραχή και το ρόλο που παίζει στην εξέλιξη και την πορεία αυτών των διαταραχών η οικογένεια. Και υπάρχουν κάποια φάρμακα, λέω κάποια φάρμακα, γιατί δεν έχει βρεθεί ακόμα εκείνο το φάρμακο που θα ξεριζώσει τις αρρώστιες και μ' αρέσει να χρησιμοποιώ τη λέξη να ξεριζώσουμε, να φύγει δηλαδή, να θεραπεύσουμε πλήρως την νόσο. Δεν έχουν βρεθεί ακόμη αυτά τα φάρμακα. Η κάθε αρρώστια όμως δεν είναι απλή, είναι ένα πολύπλοκο βίο-ψυχοκοινωνικό φαινόμενο. Άρα παράγοντες βιολογικοί επιδρούν, παράγοντες ψυχολογικοί και παράγοντες κοινωνικοί. Και στους βιολογικούς παράγοντες περιμένουμε το φάρμακο ή το συνδυασμό των φαρμάκων που θα βοηθήσει στο να θεραπευτούν αυτές οι αρρώστιες. Αλλά στους ψυχολογικούς και κοινωνικούς παράγοντες παίζει πολύ σημαντικό ρόλο ο παράγων προσωπικότητα του καθενός, ο παράγων τραυματικές εμπειρίες, ψυχολογικές εμπειρίες από την παιδική ηλικία και ο κοινωνικός παράγων που έχει σχέση με την επικοινωνία. Έτσι λοιπόν, αυτό που κάνουμε
είναι να εκπαιδεύουμε τις οικογένειες στο πώς να αντιμετωπίζουν τα προβλήματα και στο πώς να επικοινωνούν μεταξύ τους, τα μέλη των οικογενειών. Και πώς να επικοινωνούν με τον ασθενή. Έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία. Αν η οικογένεια είναι επικριτική, αν η οικογένεια δεν κατανοεί την νόσο και επικρίνει για τη συμπεριφορά του τον ασθενή ή το πώς η οικογένεια θα συμπεριφερθεί σε ένα παιδί που μπορεί να είναι υγιές αυτό το παιδί. Οι βάσεις μπαίνουν τότε, χτίζονται τότε. Έτσι λοιπόν, το να μπορέσουμε να εκπαιδεύσουμε σε δεξιότητες επικοινωνίας το σύγχρονο άνθρωπο είναι κάτι που δεν έχει να κάνει με φάρμακα, αλλά είναι κάτι που μας είναι απαραίτητο για να αντιμετωπίσουμε πολύπλοκα βιοψυχοκοινωνικά φαινόμενα. Και ειδικά σε αυτό το κομμάτι, παίρνω την ευκαιρία τώρα, κυρία Οικονόμου, επειδή πριν ανοίξαμε το θέμα στίγμα, μπαίνουμε στο κομμάτι της επικοινωνίας. Η επικοινωνία ξεκινά από την οικογένεια και μετά προχωρά, όπως είπατε, στο σχολείο, στο εκπαιδευτικό σύστημα και βεβαίως βγαίνει στην κοινωνία, και όταν όποιος αναλόγως με το τι ιατρική βοήθεια θα χρειαστεί καταφεύγει στην επιστημονική κοινότητα, έχετε αφιερώσει μεγάλο κομμάτι της καριέρας σας. The scientific community, you have devoted large part of your career and your personal time working with families, because stigma starts from the families, but families get it from somewhere. They get it from society. And this is, in turn, has it's a ripple effect, or it is. Ψυχικά ασθενούς, που αυτά θα οδηγήσουν, και εδώ βλέπουμε μια άλλη προσέγγιση, γι' αυτό το βάζω μαζί με το στίγμα και το ρόλο της οικογένειας, και θα πάμε και στην κυρία Νομίδου, το πώς γίνεται και η μετάβαση και ο ασθενής πάβει και ο ίδιος να στιγματίζεται και να αποτελεί το βαρύ φορτίο της οικογένειας. Θέλετε να μας εξηγήσετε αυτό τον κύκλο? Ναι. Το στίγμα είναι μια κοινωνική κατασκευή. Δεν είναι μια ιδιότητα των ανθρώπων. Δεν είναι μια ιδιότητα που την φέρουν. Η κοινωνία αποδίδει στον ασθενή κάποια χαρακτηριστικά και μετά ο ασθενής τα υιοθετεί αυτά τα χαρακτηριστικά, τα εσωτερικεύει και στιγματίζεται και ο ίδιος. Αυτοστιγματίζεται από εκεί και πέρα. Αλλά και η οικογένεια εισπράττει αυτό το στίγμα και το υιοθετεί πολλές φορές και φοβάται και ντρέπεται, γιατί υπάρχει ένα μέλος της, ένας αγαπημένος της άνθρωπος, ένας αγαπημένος της συγγενής που πάσχει από μια ψυχική αρρώστια. Και πολλές φορές μπορεί να γίνεται και αυτοματοποιημένα αυτό, δηλαδή να μην συνειδητοποιεί καν ότι είναι αντίληψη της κοινωνίας αυτό το στίγμα, άρα δηλαδή να ξεκινάει από το δεύτερο επίπεδο. Και ενοχοποιείται η οικογένεια. Και ενοχοποιείται πολλές φορές και μέσα από το κανάλι της κληρονομικότητας. Γι' αυτό περιμένουμε πολλά από τη γενετική έρευνα, που ακόμη δεν τα έχουμε σε επαρκή βαθμό, αλλά ενοχοποιείται και από την κοινωνία η οικογένεια. Και έτσι λοιπόν αναγκάζεται να κλείνεται στον εαυτό της, όπως ο ασθενής κλείνεται στον εαυτό του, να μην έχει πια τις κοινωνικές σχέσεις, τις φιλικές σχέσεις, ακόμα και τις συγγενικές σχέσεις, δεν τις καλλιεργεί αυτές τις σχέσεις, γιατί υπάρχει ακριβώς αυτό το αίσθημα της ντροπής. Και πρέπει να το σπάσουμε αυτό, γιατί η οικογένεια πια αποσιωπά το πρόβλημα και κλείνεται στον εαυτό της, και αυτή η αποσιώπηση είναι που δημιουργεί από εκεί και πέρα ένα κλείσιμο στον εαυτό και περαιτέρω προβλήματα. Και αυτό που πρέπει να ξέρουμε, μιας και μιλάμε για αυτές τις σοβαρές ψυχικές ασθένειες, υπάρχουν βεβαίως πολλές μορφές, πολλοί τύποι, διαφορετικές προγνώσεις, δεν είναι όλες τόσο σοβαρές όσο έχουμε μάθει να τις έχουμε στο μυαλό μας, και αν αντιμετωπιστούν σωστά και ολοκληρωμένα, μπορεί τα πράγματα να πάνε πολύ καλά, η εξέλιξη να είναι πολύ καλή. Πρέπει να περνάμε και αυτά τα αισιόδοξα μηνύματα. Θέλω να πω όμως ότι το βασικό χαρακτηριστικό ενός ανθρώπου που έχει σχιζοφρένεια, και δεν λέω σχιζοφρενή γιατί δεν θέλω να βάλω ταμπέλα, γιατί το στίγμα στηρίζεται στην ταμπέλα. Η θεωρία της ταμπέλας και της ετικετοποίησης είναι θεωρία που στιγματίζει τον άνθρωπο. Ο άνθρωπος λοιπόν που έχει σχιζοφρένεια, στην ουσία είναι ένας άνθρωπος κλεισμένος στον εαυτό του, εσωστρεφής, αποσυρμένος, χωρίς πολλές
κοινωνικές επαφές, χωρίς επικοινωνία με τον άλλον άνθρωπο. Και η οικογένεια κλείνεται και αυτή στον εαυτό της. Και η οικογένεια πρέπει να μάθει να ζει, και πολλές φορές ζει αβοήθητη με τον ασθενή. Και εμείς οι επαγγελματίες ψυχικής υγείας έχουμε μάθει, ξέρετε, να περιμένουμε από την οικογένεια να τα βγάλει πέρα με σοβαρά προβλήματα 24 ώρες το 24ωρο, ζώντας με έναν ασθενή, χωρίς βοήθεια, χωρίς ενημέρωση. Το θέμα της ενημέρωσης, πολύ σημαντικό επίσης. Και χωρίς πρόβλεψη ήδη από την πρωτοβάθμια. Ακριβώς. Από την πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας, καμία πρόβλεψη. Αλλά ακόμα και από τη δευτεροβάθμια, ποιες είναι οι στάσεις και οι συμπεριφορές πολλές φορές μέσα στα ψυχιατρικά νοσοκομεία, πόσο σημασία έχει να εμπλέξουμε την οικογένεια στη θεραπεία, να την πείσουμε την οικογένεια, να την ενημερώσουμε και να την πείσουμε για το τι θεραπεία πρέπει να πάρει και αυτή για να μπορέσει να βοηθήσει. Γιατί η οικογένεια πρέπει να βοηθηθεί για να μπορέσει να βοηθήσει από εκεί και πέρα τον ασθενή. Θέλετε να πάμε στην κυρία Νομίδου? Έχει σηκώσει το χέρι της και νομίζω ότι είναι η καταλληλότερη στιγμή. Θέλω να πω ότι είναι ο καταλληλότερος άνθρωπος και πραγματικά η κυρία Νομίδου και η κυρία Λένα Νομίδου και η κυρία Κατερίνα Νομίδου, είναι μητέρα και κόρη, έχουν παίξει ένα ρόλο εμβληματικό στο κίνημα των οικογενειών της ψυχικής υγείας, γιατί χρειάζεται να λειτουργήσει η οικογένεια σε ένα πλαίσιο κινηματικό, να κινητοποιηθεί, ούτως ώστε να υποστηρίξει τα δικαιώματα των ψυχικά ασθενών που πολλές φορές οι ίδιοι δεν έχουν φωνή για να διεκδικήσουν. Δεν μπορούν. Πρέπει κάποιοι άλλοι να το κάνουν για αυτούς. Και πρέπει να μπορούν και αυτοί κάποιοι άλλοι. Και πρέπει να βοηθηθούν οι οικογένειες για να μπορέσουν. Κυρία Νομίδου, καλησπέρα σας και πάλι. Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι μαζί σας εδώ και μου δίνετε την ευκαιρία να μοιραστώ τη δικιά μου άποψη. Τα τελευταία 40 χρόνια είμαι μέλος οικογένειας, προσπαθώντας να βοηθήσω από τη μια τον αδελφό μου και από την άλλη με πάρα πολλές άλλες οικογένειες να βοηθήσουμε καινούριες οικογένειες, γιατί η ασθένεια είναι κάτι το οποίο αναπαράγεται και δεν σταματά. 3.500 άτομα το χρόνο στην Ελλάδα εμφανίζουν μια σοβαρή ψυχική διαταραχή. 40 χρόνια. Τα τελευταία 2 χρόνια έχω και εγώ από την πλευρά μου ένα θέμα. Τώρα ήταν η σειρά μου να είμαι ένας στους 4 σε κάποια στιγμή της ζωής μου. Είναι λόγω του COVID. Δεν ξέρω. Πάντως ήταν η σειρά μου να έχω κατάθλιψη. Θεωρώ ότι είμαι πάρα πολύ τυχερή που μπόρεσα να βιώσω τα καλά και τα κακά της ψυχικής διαταραχής, ώστε να μπορέσω να ενταχθώ στη δημιουργία αρχικά, αλλά και στη λειτουργία, στην πορεία όλων αυτών των πραγμάτων που είπε η κυρία Μαρίνα Οικονόμου για τους συλλόγους, και μέσα από εκεί να μπορέσω να ενδυναμωθώ η ίδια και να μπορέσω να βρω κάποιες δυνάμεις για να παλέψω παραπέρα για μένα, αλλά και για τους άλλους. Τα φάρμακα σαφώς και είναι πάρα πολύ καλά και χρειάζονται για την αντιμετώπιση. Τεχνητή νοημοσύνη, γενετική και όλα αυτά σαφώς και χρειάζονται. Όμως, ο διπλός στόχος σήμερα δεν είναι μόνο, δεν ήταν ποτέ και σήμερα ακόμα περισσότερο, δεν είναι μόνο η αντιμετώπιση των συμπτωμάτων. Ο στόχος είναι η βελτίωση της ψυχικής υγείας μεν και της μείωσης του προσωπικού και κοινωνικού κόστους της κακής ψυχικής υγείας δε. Κάτι το οποίο μπορεί να γίνει μόνο άμα δούμε την ψυχική υγεία υπό το πρίσμα της δημόσιας υγείας. Ήτι μέσω της ανάληψης δράσεων για την ανάπτυξη και διατήρηση υγιών κοινοτήτων, την ενίσχυση ικανοτήτων των ατόμων να αντιμετωπίζουν τον κοινωνικό κόσμο γενικότερα, ενδυνάμωση των ατόμων να διαχειρίζονται τα συναισθήματα και τις σκέψεις του, εγγραμματοσύνη στην ψυχική υγεία. Δυστυχώς έχουμε μαύρα μεσάνυχτα σε πολλά μέρη της χώρας ακόμα. Και της ανάπτυξης ευκαιριών καταπολέμησης της μοναξιάς. Η προσέγγιση της δημόσιας υγείας, για να έρθω στα ανθρώπινα δικαιώματα που είπατε, είναι αυτό το οποίο βοηθάει στην αποτελεσματική αντιμετώπιση των κοινωνικών καθοριστικών παραγόντων ψυχικής υγείας μέσω ενός συστήματος που στηρίζεται πού αλλού στην κανονιστική βάση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, ώστε να διασφαλίζεται ισότητα, μη διάκριση και σεβασμός
στην αξιοπρέπεια των ατόμων. Κυρία Νομίδου, ακριβώς επειδή είστε και νομικός στο επάγγελμα και ακριβώς επειδή και εσείς έχετε δώσει και συνεχίζετε να δίνετε έναν αγώνα όχι μόνο σε επίπεδο, αν θέλετε, έτσι πιο... Είστε γνώστης και της νομοθεσίας, είστε γνώστης και του θεσμικού πλαισίου που υπάρχει και βεβαίως κατά συνέπεια και των αναγκών που προκύπτουν. Η εικόνα που έχετε από ενδεχομένως άλλες χώρες, από το εξωτερικό, από την Ευρώπη ή από οπουδήποτε ανά τον κόσμο, υπάρχει κάτι το οποίο με το οποίο θα μπορούσατε να συγκρίνετε την κατάσταση στην Ελλάδα ή ένα πρότυπο ή ένα μοντέλο ή μία ειδική περίπτωση, ένα πλαίσιο το οποίο υπάρχει και θα μπορούσαμε να παραδειγματιστούμε, να εμπνευστούμε τουλάχιστον? Όπως δεν μπορούμε να συγκρίνουμε σε καμία περίπτωση ανώμια. Από σχιζοφρένεια με ένα κάποιο άλλο άτομο, όπως είπε η κυρία Μαρίνα, αυτό που δεν λέω αυτό. Ναι, δεν λέω αυτό, μόνο για να το διευκρινίσω. Δεν λέω αυτό. Λέω όμως ακριβώς επειδή βρισκόμαστε στο σκοτάδι, γιατί στην Ελλάδα βρισκόμαστε στο σκοτάδι, αυτό που λέω είναι εάν από τη δική σας δραστηριότητα, για παράδειγμα, έχετε δει να έχουν άλλη θέση τα δικαιώματα ασθενών σε άλλες χώρες. Αν έχετε δει να έχουν άλλη κινητοποίηση ή άλλη αντιμετώπιση ή άλλη ενίσχυση και υποστήριξη οι οικογένειες ασθενών σε άλλες χώρες. Μιλάω για τέτοιου είδους βήματα, δεν μιλάω για ευρύτερες πολιτικές. Ακριβώς. Όμως πάλι δεν μπορούμε να συγκρίνουμε τις χώρες μεταξύ τους, γιατί το σύστημα που υπάρχει στην κάθε χώρα είναι διαφορετικό. Προφανώς. Έτσι. Επομένως, όπως δεν ήταν διαφορετική, δεν ήταν ίδια η αντιμετώπιση του COVID γενικότερα, όχι, δεν μπορεί. Υπάρχουν όμως εργαλεία που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. Εκεί θέλω να καταλήξω, κυρία Νομίδου, να μας πείτε δηλαδή που υπάρχει αυτή τη στιγμή κάπου που μπορούμε να στρέψουμε το βλέμμα μας, να δούμε τι γίνεται, αν υπάρχει κάπου δραστηριότητα λίγο πιο έντονη και πιο βαθιά, αν μπορούμε να το πούμε έτσι, από τη δική μας εδώ. Όχι, δεν μπορώ να σας απαντήσω, να σας παραπέμψω σε μια άλλη χώρα, γιατί σας λέω ότι οι παράγοντες είναι πολύ διαφορετικοί. Έτσι. Εργαλεία στα οποία αναφερθήκατε. Τα εργαλεία υπάρχουν όλα. Είναι το Who Quality Rights, για παράδειγμα, το οποίο βασίζεται στις διεθνείς συμβάσεις για τα δικαιώματα των ατόμων με αναπηρίες και δει στην τελευταία πιο πρόσφατη, η οποία σημειωτέων δεσμεύει τη χώρα. Την έχουμε κυρώσει τη σύμβαση και υποχρεούμεθα. Και ισχύει για όλες τις αναπηρίες και για την περίπτωση των ψυχικών διαταραχών. Μάλιστα. Πάνω σε αυτό. Βεβαίως και δεν μπορούμε να συγκρίνουμε χώρες μεταξύ τους. Μα δεν ήταν αυτό το ζητούμενο. Ναι, αλλά δεν είναι αυτό το ζητούμενο. Θα ήθελα να πω όμως ότι στην Ελλάδα ο θεσμός της οικογένειας είναι ένας θεσμός που λειτουργεί. Γιατί είναι ισχυρός ο ρόλος της οικογένειας. Είναι ισχυρός ο θεσμός της οικογένειας. Πρέπει να τον αξιοποιήσουμε λοιπόν αυτό το θεσμό για να αντιμετωπίσουμε από εκεί και πέρα σωστά ένα άτομο, έναν ασθενή που είναι σε αδυναμία ή είναι σε κατάσταση αναπηρίας. Και επίσης αυτό που εγώ θεωρώ ότι είναι ένα θέμα για τη χώρα μας, γιατί θεωρώ ότι υπολοιπόμαστε, είναι το θέμα της υπεύθυνης ενημέρωσης κοινού και της ευαισθητοποίησης από εκεί και πέρα του κοινού σε τέτοια ζητήματα. Σε ζητήματα που έχουν να κάνουν με τα θέματα ψυχικής υγείας, γιατί όπως είπα τα θεωρούμε μακριά μας, ενώ δεν είναι μακριά μας, είναι πολύ κοντά. Η ερώτηση, έρχομαι αμέσως σε εσάς κύριε Κότζη, γιατί έχω συγκεντρώσει ερωτήματα. Η ερώτηση που θέλω να κάνω προς όλους σας είναι πάνω σε αυτό που λέτε, πάνω στην ενημέρωση. Αν για παράδειγμα εσείς ως επιστήμονες, κυρία Νομίδου, εσείς από τη δική σας σκοπιά που δραστηριοποιήσετε και ξέρω ότι λαμβάνετε μέρος και σε ενημερώσεις, αν υπάρχει κάτι συντονισμένο από την πλευρά του Υπουργείου Υγείας και σε συνεργασία, όπως είπατε, κυρία Οικονόμου, με το Υπουργείο Παιδείας. Αν δηλαδή η ενημέρωση ξεκινά από τους ειδικούς προς τους νεότερους. Να απαντήσω. Βεβαίως. Από όσο ξέρω, όχι. Τέτοιες συντονισμένες προσπάθειες δεν έχουν γίνει. Θα πω ένα παράδειγμα. Μιας και κάποιοι έβαλαν το θέμα του στίγματος και εσείς τον βάλατε σε ένα θέμα σημαντικό. Όταν λειτουργούσε το πρόγραμμα Αντιστίγμα, που είχε ως στόχο την καταπολέμηση του στίγματος στην ελληνική κοινωνία, μία από τις δράσεις μας ήταν η ευαισθητοποίηση των παιδιών. Μην ξεχνάμε ότι οι απόψεις και οι προκαταλήψεις και τα στερεότυπα εγγράφονται από πολύ νωρίς στην παιδική ηλικία. Και εκεί ο ρόλος της οικογένειας είναι σημαντικός και η οικογένεια είναι το ευρύ κοινό στην ουσία.
και ο ρόλος των μέσων μαζικής ενημέρωσης και τελευταία ο ρόλος των social media, έτσι είναι πάρα πολύ σημαντικός. Τι κάναμε λοιπόν? Πήγαμε στη σχολική αίθουσα και δώσαμε ενημέρωση στα ίδια τα παιδιά, σε παιδιά μικρής ηλικίας. Μελετήσαμε στην αρχή, τους ζητήσαμε μάλλον να μας πούν ποια είναι η άποψή τους όταν ακούνε τη λέξη τρέλα, ψυχική ασθένεια, ψυχική αρρώστια, και μετά, αφού τα ακούσαμε τα παιδιά, και είναι πολύ σημαντικό να τα ακούσουμε πρώτα, προχωρήσαμε στη δράση, που ήταν μια δράση με πολλούς τρόπους ελκυστικούς για τα παιδιά. Στο τέλος αυτής της παρέμβασης, αλλαγή των στάσεων των παιδιών απέναντι στην ψυχική νόσο. Τέτοια είναι τα προγράμματα που πρέπει να γίνουν και να ξεκινήσουν από πολύ νωρίς, από τα νηπιαγωγεία, για να προσεγγίσουμε αυτά τα ευαίσθητα θέματα, όπως είναι τα θέματα της ψυχικής υγείας και της ψυχικής αρρώστιας. Η κυρία Παπαδάκη που είναι μαζί μας διαδικτυακά, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, κυρία Παπαδάκη, και έχετε σηκώσει χέρι, αλλά και αν δεν κάνω λάθος και διαβάζω σωστά, είστε εκπαιδευτικός. Είμαι εκπαιδευτικός. Παρακολουθούσα τόσο ωραία τη συζήτηση και πάνω στο κατάλληλο σημείο δεν είχα ίντερνετ, δεν είχα καλή σύνδεση, οπότε δεν έχω ακούσει. Μιλούσαμε για την κρισιμότητα της ενημέρωσης, η οποία πρέπει να προκύψει όμως από μια συνεργασία και θα πρέπει να γίνει και στα σωστά στάδια από τους ειδικούς, ξεκινώντας από τους νεότερους, που είναι τα παιδιά, και αυτό θα πρέπει να γίνει διαμέσου του σχολείου. Και εκεί πέρα χρειάζεται αυτό που έχει επαναλάβει η κυρία Οικονόμου και θα υπερθεματίζω εγώ, γιατί πάσχουμε και ως χώρα από αυτό, τη συνεργασία. Οπότε εδώ πέρα θα πρέπει να προκύψει μια συνεργασία. Μια συνεργασία που βεβαίως εκ των προτέρων ή και εκ των υστέρων έχει και περισσότερες πιθανότητες κάποια στιγμή να συμπεριληφθεί και η οικογένεια. Γιατί θα έχει μέσω του παιδιού έρθει αυτή η αποσυνεργασίας δουλειά και ενημέρωση. Αυτό λοιπόν που ρώτησα είναι αν υπάρχει κάτι τέτοιο επίσημα από το Υπουργείο Παιδείας, σε συνεργασία προφανώς με το Υπουργείο Υγείας. Οπότε αυτό που προκύπτει είναι ότι, νομίζω θα το είχαμε μάθει και όλοι και από τα παιδιά, ότι δεν υπάρχει κάτι. Από τη δική σας εμπειρία όμως, πόσο σημαντικό θα ήταν και πόσο μακριά ή κοντά ενδεχομένως βρισκόμαστε? Ναι. Γενικά όλα αυτά που συμβαίνουν στην παιδεία τον τελευταίο καιρό, ειδικά με την πανδημία, γιατί στο θέμα της παιδείας και των σχολείων πάμε ολοταχώς προς τα πίσω, όχι προς τα μπροστά ποτέ. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι, γιατί θεωρώ ότι είναι από τους σημαντικότερους παράγοντες της κοινωνίας. Μ' ακούτε? Η αλήθεια είναι ότι δεν είναι πολύ καλή η σύνδεσή σας. Αν θέλετε να επικεντρωθούμε στο κομμάτι της ψυχικής υγείας και εάν... Συγγνώμη, αλλά δεν ξέρω αν ακούτε. Ωραία. Ναι. Ωραία. Θα δοκιμάσουμε ξανά τη σύνδεσή σας, γιατί η αλήθεια είναι ότι χάνουμε και υπάρχει και καθυστέρηση. Δεν μας ακούτε κι εσείς δηλαδή τη σωστή στιγμή. Κύριε Κότσι, η νεότερη γενιά και η νεότερη γενιά γονέων επίσης, εγώ θα βάλω, όχι μόνο τα παιδιά, αλλά και η νεότερη γενιά γονέων, ως προς ζητήματα τα οποία μπορεί να αντιμετωπίσουν τα παιδιά τους. Ακολουθείτε εξίσου το ίδιο, δηλαδή ισχυρά, από αυτό το στίγμα? Νομίζω ότι σιγά-σιγά η αλήθεια είναι ότι η παιδοψυχιατρική είναι, το στίγμα ενδεχομένως είναι ίσως λίγο μεγαλύτερο από την ψυχιατρική των ενηλίκων. Είναι αλήθεια όμως ότι τα πράγματα πάνε καλύτερα και σε αυτό, δηλαδή εμπιστεύονται οι γονείς και πηγαίνουν χωρίς να νιώθουν πολύ μεγάλο στίγμα στους ειδικούς. Ωστόσο παραμένει αρκετά. Ένα πρώτο ερώτημα, και εκεί σχετίζεται λίγο με το στίγμα, το πρώτο ερώτημα είναι πολλές φορές των γονιών τι έχουμε κάνει λάθος εμείς. Οπότε είναι ένα πράγμα εκεί που θα πρέπει να τους βοηθήσουμε, γιατί δεν υπάρχει μια τέτοια γραμμικότητα. Κάναμε κάτι και εμφανίστηκε, είπε και η κυρία Οικονόμου, για το βιοψυχοκοινωνικό μοντέλο. Αλλά νομίζω ότι σιγά-σιγά αυτό φθήνει όλο και περισσότερο το στίγμα, αλλά όντως γιατί δυσκολεύονται. Και από τι μπορεί να το έχει επηρεάσει? Καθότι ολοκληρωμένη ενημέρωση, υπάρχουν πρωτοβουλίες
Υπάρχουν μεμονωμένες πρωτοβουλίες, αυτό είναι αλήθεια. Και αποσπασματικές όμως. Ναι, όχι οπότε... συντονισμένες. Ναι. Ναι, κοιτάξτε, λόγω αυτού και πολλές φορές υπάρχει και μεγαλύτερη ενημέρωση και μέσω ίντερνετ και αυτοενημέρωση μπορούν οι γονείς να ψάχνουν κτλ. Μπορούν σίγουρα να βρουν και τις υπηρεσίες και άρα να ίσως ο ίδιος ο απευθυνθούν. άνθρωπος κάποια στιγμή κάνει... Θα ψάξει μόνος θα ψάξει. Δηλαδή μόνος κάποια του, στιγμή σίγουρα. και ο ίδιος ο άνθρωπος θα δυσανασχετήσει σε αυτό το... Ακόμα και εκείνος που μπορεί να μην έχει άμεσο ενδιαφέρον, που μπορεί να μην έχει το άμεσο ζήτημα που πρέπει να λύσει μέσα στο σπίτι του ή στον ίδιο του τον εαυτό, αλλά το βλέπει να συμβαίνει, θα αναζητήσει κάποιον άλλο τρόπο, ακόμα και αν η πολιτεία δεν το προσφέρει ή αν ακόμα και το ευρύτερο περιβάλλον δεν το διαθέτει σωστά. Βέβαια. Φυσικά δεν μπορούμε να αρκεστούμε ούτε σε αυτό. Δεν το λέω Ακριβώς. προς Θεού ως Δεν μπορεί να είναι αλίμονο. η βασική πηγή ενημέρωση στα social media. Όχι αλίμονο. Υπάρχει υπεύθυνη ενημέρωση. Και σε αυτό πρέπει να βάλουμε και το θέμα της πολιτιακής ευθύνης και της εμπιστοσύνης που έχουμε στους θεσμούς. Είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό να εμπιστευόμαστε στους θεσμούς. Και τώρα με την πανδημία αυτό φάνηκε πόσο σημαντικό είναι. Λείπει η εμπιστοσύνη συνολικά. Έχει έρθει μια ερώτηση, αν μπορούμε να τη δούμε παρακαλώ, η οποία έχει να κάνει με το ρόλο των μέσων μαζικής ενημέρωσης που θίξατε νωρίτερα, κυρία Οικονόμου. Γι' αυτό λέω ότι εδώ η εμπιστοσύνη έχει θυγεί... Μην πω καμία βαριά κουβέντα, ποικιλοτρόπως, εν πάση περιπτώσει, γιατί η εμπιστοσύνη ξεκινά από τους θεσμούς, ξεκινά από το ποιος μας ενημερώνει και από το εν τέλει τι πρακτικές και τι υπηρεσίες προσφέρονται. Μπορούμε να δούμε την ερώτηση, παρακαλώ πολύ. Το ερώτημά μου απευθύνεται προς την κυρία Οικονόμου, η οποία γνωρίζω ότι έχει καταβάλει μεγάλη προσπάθεια για την αλλαγή της νοοτροπίας και την ορθή χρήση της γλώσσας, της ψυχικής νόσου και συνεχίζει. Παρατηρώ λοιπόν ότι τα μέσα μαζικής ενημέρωσης χρησιμοποιούν πιασάρικους τίτλους, μπερδεύουν ορολογίες και παραπλανούν εκθέτοντας ανθρώπους και ζωές, κυρίως όμως δημιουργούν εντυπώσεις, φόβο και προκατάληψη. Γιατί δεν υπήρξε μια πιο άμεση αντίδραση από το ψυχιατρικό επιστημονικό κόσμο, παραδείγματος χάρη σε φόνους που έχουν συντελεστεί από ανθρώπους με νοσηλίες στο ψυχιατρίο της φυλακής. Εδώ λοιπόν καταλαβαίνω ότι πέρα από το εξειδικευμένο ερώτημα είναι εάν πρώτα απ' όλα είστε ενωμένοι ως ψυχιατρική κοινότητα, ως επιστήμονες των ψυχικών ευρύτερα, γιατί είναι οι ψυχολόγοι, είναι οι ψυχίατροι, έτσι ώστε να υπάρξει από εσάς μια αντίδραση, μια παρέμβαση. Ναι, υπάρχει ένας κοινός τόπος στην ψυχιατρική. Έχει διαπιστωθεί πια ότι το στίγμα είναι ένα κοινωνικό φαινόμενο που επηρεάζει πολύ αρνητικά και τον ίδιο τον ασθενή, αλλά επηρεάζει αρνητικά και την κοινωνία από εκεί και πέρα. Είναι θέμα πολιτισμού το κοινωνικό στίγμα. Βγαίνει μέσα από τη χρήση της γλώσσας, παραδείγματος χάρη, όπως είπε ο ερωτών. Η γλώσσα κόκαλα δεν έχει και κόκαλα τσακίζει, λέει μια παροιμία και είναι πραγματικά έτσι. Όταν χρησιμοποιούμε λοιπόν εκφράσεις του τύπου ψυχοπαθής δολοφόνος ή σχιζοφρενής δολοφόνος ή μανιακός δολοφόνος, καταλαβαίνετε ότι δεν κάνουμε τίποτε άλλο παρά να αναπαράγουμε τα στερεότυπα που ήδη υπάρχουν και να συνδέουμε πολλές φορές εγκληματικές συμπεριφορές με τη σχιζοφρένεια, ενώ δεν έχει καμία σχέση ο άνθρωπος που προβαίνει σε αυτή την εγκληματική συμπεριφορά με την νόσο. Θα φέρω ένα παράδειγμα, γιατί πολλά μπορεί να πει. Ούτε είναι εγκληματίας. Ούτε είναι εγκληματίας. Κάτω από ειδικές συνθήκες μπορεί να προβεί σε μια τέτοια συμπεριφορά ένας άνθρωπος που έχει σχιζοφρένεια, όταν δεν παίρνει την θεραπεία του και κυρίως όταν δεν έχει στήριξη από την οικογένεια και κοινωνική στήριξη. Όταν ένας άνθρωπος έχει μια αρρώστια για την οποία δεν ευθύνεται, αλλά δεν στηρίζεται για να αντιμετωπίσει αυτή την αρρώστια, τότε μπορεί να προβεί σε τέτοιες αρνητικές συμπεριφορές. Το θέμα είναι να μην συσχετίζουμε όμως τη σχιζοφρένεια με το φόνο. Και μόνο ένα παράδειγμα να πω που είναι πολύ χαρακτηριστικό. Όλοι ξέρουμε την ταινία «Σχιζοφρενής δολοφόνος με το πριόνι». Θέλω να πω ότι στη χώρα μας έχουμε το θλιβερό προνόμιο να αλλάζουμε τίτλους και έτσι να κατασκευάζουμε στερεότυπα. Ο αυθεντικός τίτλος της ταινίας είναι «The Texas Chainsaw Massacre», το μακελιό στο Τέξας με το πριόνι. Στη χώρα μας το 1979, όταν πρωτόρθε η ταινία, βάλαμε και τη λέξη σχιζοφρενής.
και πολύ ωραία φτιάξαμε το στερεότυπο σχιζοφρενής, δολοφόνος με το πριόνι. Ακόμα ο τίτλος της ταινίας στα ελληνικά παραμένει αυτός. Ο ήρωας της ταινίας δεν είχε καμιά σχέση με σχιζοφρένεια. Μάλιστα. Πόσο άδικο είναι αυτό για τους ασθενείς με σχιζοφρένεια. Με τη σειρά, γιατί ξέρω ότι ο λόγος σε εσάς θα έρθει αμέσως τώρα. Κύριε Σάπαλη, περιμένετε πολλή ώρα. Εμένα η ερώτησή μου έχει απαντηθεί ήδη, αλλά θα εστιάσω σε αυτό το θέμα. Το θεωρώ πολύ σημαντικό. Ότι είχατε πει προηγουμένως πως είναι πλέον επιτακτικό στα παιδιά, στα σχολεία, να φορούν μάσκες. Μάλλον είναι επιτακτικό επίσης να τους ενημερώνουν τα παιδιά σχετικά με αυτό το θέμα, με τα μέτρα προστασίας. Αλλά είναι υποχρεωτικά τα προγράμματα πρόληψης για ψυχικές δυσκολίες στα παιδιά αυτά, ή υπάρχει κινητοποίηση κυρίως στις παρεμβάσεις και των ήδη ψυχικά πασχόντων. Η ενημέρωση είναι κάτι πολύ σημαντικό, προφανώς. Όπως αντίστοιχα, δηλαδή, επιβάλλεται το ένα γιατί δεν επιβάλλεται και το άλλο, γιατί δεν προνοούμε και το άλλο. Θεσμικά. Αυτό. Αν κατάλαβα καλά την ερώτησή σας, δεν πρέπει να στηριζόμαστε στο μετά, στο τι θα κάνουμε αφότου εμφανιστεί ένα πρόβλημα, αλλά στο τι μπορεί να κάνουμε και πριν, όταν αναφερόμαστε στην παιδική ηλικία ή στην εφηβική ηλικία. Θα ήθελα να σας πω ότι κάτι που επιτέλους θα γίνει και στη χώρα μας, έχει, νομίζω, ληφθεί η απόφαση από το Υπουργείο Υγείας, είναι οι υπηρεσίες έγκαιρης παρέμβασης. Πολλές ψυχικές ασθένειες ξεκινάνε νωρίς, στην εφηβική ηλικία ή στην αμέσως επόμενη ηλικία, στις αρχές της νεότητας. Όσο πιο νωρίς διαγνώσουμε και αντιμετωπίσουμε έγκαιρα ένα πρόβλημα, τόσο καλύτερη θα είναι και η εξέλιξή του. Έτσι λοιπόν, τέτοιες υπηρεσίες έγκαιρης παρέμβασης είναι απαραίτητες στη χώρα μας. Βέβαια, το στίγμα, ξέρετε, είναι ένα μεγάλο εμπόδιο στο να αναζητήσει κανείς βοήθεια. Δεν θέλουμε να πάμε στον ειδικό ψυχικής υγείας και πολύ περισσότερο δεν θέλουμε να πάμε στον ψυχίατρο. Γιατί τον ψυχίατρο τον έχουμε συνυφασμένο με τα σοβαρά προβλήματα, με τα βαριά προβλήματα. Δεν είναι έτσι. Πρέπει να αλλάξει η νοοτροπία της κοινωνίας και μόλις βλέπουμε σε ένα συγγενή μας, στο παιδί μας, σε ένα νέο άνθρωπο, κάποια προβλήματα από το χώρο της ψυχικής υγείας, από τη σφαίρα της ψυχικής υγείας και μας προβληματίζουν, αμέσως πρέπει να αναζητήσουμε βοήθεια. Και όταν υπάρχουν αυτές οι υπηρεσίες έγκαιρης παρέμβασης, τα πράγματα είναι πιο εύκολα. Τι κάνουμε, κύριε Κότση, έρχομαι σε εσάς και για να τοποθετηθείτε, αλλά και τι κάνουμε αν βλέπουμε κάτι ως εξωτερικός παρατηρητής? Μπορεί να είμαστε στο φιλικό περιβάλλον και ξέρω ότι εδώ κάνουμε μια πιο πολιτική συζήτηση, δεν κάνουμε αλλά θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό για όλους μας αν δούμε κάτι το οποίο δεν βλέπει η οικογένεια. Αυτό εξαρτάται από πολλά πράγματα, τη σχέση μας με την οικογένεια, ποιος είναι αυτόν που θα απευθυνθούμε, εννοείται αν είμαστε σε μια φιλική συνθήκη, όχι σαν επαγγελματίες. Προφανώς. Ή εκπαιδευτικός, στο ευρύτερο κοντινό μεν, αλλά όχι οικογενειακό περιβάλλον. Ναι, με έναν τρόπο σίγουρα ο οποίος δεν θα είναι ενοχοποιητικός. Είπαμε και πριν ότι έχουμε δεχτεί τέτοιο ερώτημα, γι' αυτό το βάζω στην κουβέντα. Πολλές φορές η πρώτη ερώτηση είναι τι έκανα εγώ και φταίω και έγινε έτσι, δημιουργήθηκε αυτό το ζήτημα, ας πούμε, αυτή η δυσκολία στο παιδί. Με έναν τρόπο ενισχυτικό, με έναν τρόπο ζεστό, με έναν τρόπο που μπορούν να τον κατανοήσουν οι γονείς, να τους εξηγήσει π.χ. ο εκπαιδευτικός τι ακριβώς παρατηρεί ο ίδιος και τι αυτό θα μπορούσε να βοηθήσει. Αν μπορώ λίγο να τοποθετηθώ και στα προηγούμενα και πηγαίνοντας πριν εμφανιστεί η ψυχική νόσος, νομίζω ότι χρειάζεται λίγο να δούμε και το κοινωνικό θέμα. Τι θέλω να πω, ότι κοινωνικά ζητήματα όπως η ανεργία, η φτώχεια, όλα αυτά θα δημιουργήσουν ανισότητες. Οι ανισότητες δυστυχώς έχουν τη δυναμική να προκαλέσουν προβλήματα ψυχικής υγείας. Θα μπορούσαμε να έχουμε αντιμετωπίσει την πανδημία εξ αρχής ή έστω σχετικά νωρίς, όχι μόνο υγειονομικά, γιατί
Οι ανισότητες προέκυψαν, οι ανισότητες προϋπήρχαν, Προϋπήρχαν, επιδεινώθηκαν, ναι. βάθυναν περισσότερο. Θα μπορούσαμε λοιπόν να μην έχουμε δει μονοδιάστατα, μόνο υγειονομικά. Και υγειονομικά η ψυχική υγεία, ας πούμε, δεν συμπεριλαμβάνεται. Άρα και υγειονομικά στο βαθμό που αφορά στον ιό και στα γνωστά μέτρα και ούτω καθεξής. Για μένα αποτελεί πρόκληση το ερώτημά σας. Θα το τοποθετήσω όμως πάλι στο θέμα του στίγματος και στο θέμα της γλώσσας που χρησιμοποιήσαμε, όσο και αν φαίνεται περίεργο. Η πανδημία, όπως είπαμε, μας έφερε κοντά σε νέες έννοιες και μία έννοια είναι η έννοια του κρούσματος. Τι σημαίνει κρούσμα? Αν δούμε τι σημαίνει κρούσμα από την ετυμολογική του πλευρά, σημαίνει ότι κρούω, χτυπάω και χρησιμοποιείται κυρίως, λέμε κρούσμα επικίνδυνης συμπεριφοράς, κρούσμα βίας. Είναι κάτι που έρχεται και ταράζει, διαταράσει τα νερά. Έχει μια αρνητική φόρτιση. Ναι. Έτσι λοιπόν, στιγματίστηκαν άνθρωποι, ξέρετε. Άνθρωποι που στην ουσία τους μετεδόθη. Που στην ουσία τείνουν να είναι η πλειοψηφία. Ακριβώς, και είναι η πλειοψηφία, αλλά στιγματίστηκαν. Ποια είναι η διαφορά τώρα με την ψυχική αρρώστια? Συνήθως στιγματίζεται ο άλλος, όπως λέμε, ο ξένος, ο διαφορετικός, και έτσι στιγματίζεται ο πρόσφυγας ή ο μετανάστης ή κάποιος που φέρει κάποια ειδικά χαρακτηριστικά. Και ο τρελός, μέσα σε εισαγωγικά, και χρησιμοποιώ μέσα σε εισαγωγικά την έννοια, ανήκε σε αυτή την ομάδα των λίγων που τους βάζαμε απέναντι εμείς οι πολλοί. Τώρα λοιπόν με την πανδημία είναι σαν να ήρθε ένας εκδημοκρατισμός κατά κάποιο τρόπο σε αυτούς τους διαχωρισμούς και τις διακρίσεις, γιατί ήταν πολλά τα κρούσματα και λέω πάλι μέσα σε εισαγωγικά αυτή τη λέξη κρούσματα, γιατί καλό θα ήταν να χρησιμοποιούμε περιφραστικά τις έννοιες. Αλλά αυτό μας το είχε πει πάντως. Πρέπει να επικαλεστώ τον κύριο Χριστάκη στους πρώτους διαλόγους που κάναμε, κυρίως για τις νέες συνθήκες από κοινωνιολογική σκοπιά. Και ο κύριος Χριστάκης μας είχε πει ότι αυτή η κοινωνική αποστασιοποίηση είναι λάθος ως έκφραση. Δεν πρέπει να αποστασιοποιηθούμε κοινωνικά. Βέβαια, φυσικά. Πρέπει φυσική απόσταση, η οποία ορίζεται ως χύψη, όχι να κοινωνικά αποστασιοποιηθούμε. Ακριβώς. Το social distance, στην ουσία, η κοινωνική απόσταση είναι ο βασικός δείκτης στιγματισμού, ξέρετε. Αλλά δεν καλούσαμε τον κόσμο για κοινωνική απόσταση, για φυσική απόσταση. Ακριβώς. Αλλιώς πρέπει να έχουμε κοινωνική εγκύτητα, συναισθηματική εγκύτητα για να αντιμετωπίζουμε αυτά τα προβλήματα. Επειδή αισθάνομαι ότι θα έχουμε και δεύτερο μέρος αυτής της συζήτησης, ήδη έχουμε ξεπεράσει κατά πολύ τον χρόνο και θέλω να κλείσουμε τη συζήτηση με εσάς, διαδικτυακά και φυσική παρουσία, αν θέλετε να ρωτήσετε κάτι τελευταίο, αν θέλετε να επισημάνετε κάτι που δεν έχει ακουστεί, το δικό σας σχόλιο, να κλείσουμε με τις δικές σας φωνές. Ελάτε, κυρία Μαριωτάκη, και αμέσως μετά σε εσάς. Το μικρόφωνο σας. Θέλω να πω, το καλό της υπόθεσης είναι ότι κάποιοι είδαν τον εαυτό τους μέσα σε μια μεγάλη ομάδα. Μερικά παιδιά, μερικοί άνθρωποι που αρρωστήσαν με τη βοήθεια της τεχνολογίας σήμερα, του ίντερνετ, μπόρεσαν να δουν ότι αυτό που έχουν, το έχουν και πάρα πολλοί άλλοι. Πριν 50 χρόνια αυτό ήταν, ας πούμε, παράδειγμα στο διαζύγιο. Αν ένα παιδί ήξερε ότι από τα 30 παιδιά της τάξης του, τα 17 έχουν ήδη γονείς τους ένα διαζύγιο, οι καθηγητές, όλοι μπορούσαμε να το διαχειριστούμε πιο εύκολα, γιατί νιώθαν ότι ανήκουν σε μια ομάδα. Το ίδιο τώρα, επειδή πάρα πολλοί ακούσανε ότι πολλοί έχουν παθήσεις σχετικές με την ψυχική υγεία κλπ. Βόλεψε αυτό και μας βοήθησε λίγο στο να ελαττωθεί το στίγμα. Νομίζω ότι είναι λίγο καλύτερα. Κάποια έργα που παλιά οι μαθητές μας τα βλέπανε και έβλεπαν, ας πούμε, ένα ακραίο παράδειγμα, ας πούμε, και τώρα κάποια σύριαλ που κυκλοφορούν, έχουν βοηθηθεί λίγο να μπορούν να γελάνε με αυτά, να νομίζουν ότι είναι στην επόμενη εποχή. Άλλο ένα κλειδί που μπορούσε να βοηθήσει, και τελειώνω, είναι ότι
εκείνο που είναι μυστικό και μεγάλη βοήθεια για να μας σώσει από όλα τα θέματα, όχι να μας βοηθήσει στα θέματα ψυχικής υγείας, γιατί όπως είπαμε δεν μιλάω για απόλυτη λύση, είναι να πατήσουμε στα πόδια μας. Δηλαδή λίγο ο κάθε ένας μας, και ειδικά τα παιδιά που μιλάω και για όλοι οι άνθρωποι, αυτοεκτίμηση. Και αυτή πάλι διδάσκεται. Με αυτή πατάς καλύτερα. Με αυτή πατάς καλύτερα. Εγώ έχω στην πείρα μου μπροστά μου εικόνες παιδιών που τους ρωτάς, πες μου κάτι καλό που έχεις κάνει, και σε κοιτάνε με εκείνα τα τεράστια μάτια και είναι απόλυτα σίγουρα ότι δεν έχουν κάνει ποτέ τους τίποτε καλό. Αυτό δεν είναι καλό σημάδι για την ψυχική τους υγεία. Μ' ανησυχεί πάρα πολύ και νομίζω ότι αυτό διδάσκεται. Μπορούμε δηλαδή τουλάχιστον αυτό να τους το πούμε για να στηριχθούν στα πόδια τους. Και να περάσουμε στην πράξη, στις πρακτικές. Κύριε Τερεζάκη. Θα ήθελα να επιστρέψω λίγο στην αρχή της συζήτησης, όταν αναφερθήκατε για το θάνατο, το γεγονός του θανάτου. Το συνταρακτικό σε όλη την ιστορία είναι ότι μέσα από όλα όσα συνέβησαν, αρχίσαμε να βλέπουμε το διπλανό μας σαν πηγή θανάτου, σαν φορέα θανάτου. Κάτι το οποίο νομίζω είναι λαθεμένο και θα έπρεπε τους ανθρώπους που έχουμε δίπλα μας να τους βλέπουμε σαν πηγή ζωής, σαν πηγή χαράς. Γιατί εν τέλει μαζί τους ευτυχούμε. Δεν ευτύχησε κανείς μόνος του. Αυτό. Ευχαριστούμε πολύ. Η κυρία Νομίδου και αμέσως μετά η κυρία Παπαδάκη. Ελάτε, κυρία Νομίδου. Εγώ θα ήθελα να εκφράσω δημόσια την ευγνωμοσύνη που δείχνω αυτή τη στιγμή στο Ίδρυμα Σταύρος για την πρωτοβουλία του να βοηθήσει τη χώρα στο κομμάτι έστω της ανάπτυξης υπηρεσιών στον τομέα της ψυχικής υγείας παιδιών και εφήβων. Πιστέψτε με, αν πριν από 40, από 30 χρόνια οικογένειες σαν τη δικιά μου είχαν τις υπηρεσίες που χάρη στη δικιά σας ευγενή διάθεση θα έχουν οι επόμενες γενιές, θα είχαμε προλάβει πάρα πολλά κρούσματα σε εντός και εκτός εισαγωγικών και χαμένες ευκαιρίες για ζωή με ποιότητα. Ευχαριστούμε. Κυρία Παπαδάκη. Δεν βλέπω να σας ακούμε όμως πάλι, ή είστε στο μιούτ, ή η σύνδεση σήμερα δεν θα μας βοηθήσει καθόλου. Τώρα σας ακούμε. Τώρα με ακούτε, ωραία. Ελπίζω να καταφέρουμε αυτή τη φορά να τα πούμε. Θέλω να στηριχτώ και εγώ να πω ότι θεωρώ ως εκπαιδευτικός ότι όλο αυτό ξεκινάει πέρα της κληρονομικής ψυχικής ασθένειας, ξεκινάει πρώτα απ' όλα μέσα από την οικογένεια. Και εκεί πέρα, κατά τη γνώμη μου, θα έπρεπε να δοθεί μεγάλη βάση και από την, και από την ιατρική κοινότητα, αλλά και από την εκπαιδευτική κοινότητα, να συνεργαστούν και οι δύο. Δεν μπορούμε πλέον να περιμένουμε κανένα Υπουργείο Παιδείας, κανένα Υπουργείο Υγείας, κανέναν άλλον. Πρέπει, ειλικρινά, αν μπορούσα, θα ήθελα κι εγώ κάπως να συμμετάσχω. Δηλαδή, έστω και από το ΕΚΠΑ, από μια συνεργασία τέτοιου είδους, να γίνει κάτι. Γιατί για να φτιαχτούν προγράμματα, να δημιουργηθούν προγράμματα για την ψυχική υγεία, για την εκπαίδευση γονέων, το πώς πρέπει να μιλάμε σε ένα παιδί. Ακόμα είναι ένα μεγάλο θέμα και προβληματισμός αυτός, όσο προσπαθώ εγώ με την δική μου συμβολή να το αλλάξω. Βλέπουμε ότι ακόμα και τώρα προσπαθούν διάφοροι γονείς να μην αφήνουν να εκφράζονται τα παιδιά τους. Τι εννοώ? Φοβούνται. Είτε από δικά τους τραύματα, είτε από διάφορα θέματα που έχουν οι ίδιοι. Εγώ έμαθα μετά από πολύ δύσκολη, πώς το λένε, συγγνώμη, μετά από μια πολύ μεγάλη δύσκολη ασθένεια, τέλος πάντων, μια ασθένεια που πέρασα, ότι πρέπει να εκφραζόμαστε, ότι είναι ok να κλαίμε, να πούμε ότι τι δεν μας αρέσει,
τι μας αρέσει. Δηλαδή, είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Δεν μας άφηναν, ειδικά τη δικιά μας γενιά και θεωρώ τις παλιότερες γενιές, και αυτή τη στιγμή, ακόμα και να πέσει κάτω ένα παιδί, να κλάψει, έπεσε, πρέπει να το αφήσουμε μέσα σε μια γυάλα. Δεν γίνεται αυτό. Πρέπει να το επικοινωνήσουμε κάπως, πρέπει να μάθουμε και να εκπαιδεύσουμε κάπως τους γονείς. Γιατί εκτός από την κληρονομική ασθένεια, από εκεί πέρα θεωρώ ότι ξεκινάει η έκφραση ενός παιδιού. Η ψυχολογική και η κοινωνική που ανέφερε νωρίτερα και η κυρία Οικονόμου. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Νομίζω και το δίκτυο ήδη και με έναν άνθρωπο από τη σημερινή μας συζήτηση, πρώτα απ' όλα, και στη συνέχεια βάσει της ειδικότητάς του ως εκπαιδευτικός, που θέλει να δει από πού μπορεί να ξεκινήσει. Νομίζω ότι σίγουρα δεν είναι μία μονάδα, υπάρχουν και άλλοι. Οπότε αυτός ο συντονισμός βλέπουμε ότι ορθόδοξα θα έπρεπε να προκύπτει, γιατί χρειάζεται τη θεσμική κάλυψη, γιατί έχει την οργάνωση και έχει τα εργαλεία και την τεχνογνωσία. Και από εκεί και πέρα χρειάζεται όμως και η συνομιλία με την επιστημονική κοινότητα. Ελπίζουμε, επειδή κάποιες φορές έχει τύχει στους διαλόγους να υπάρχει παρέμβαση από ποικιλία υπουργείων, ελπίζουμε μετά τους διαλόγους να έχουμε κάποια νεότερα που θα έρθουν απευθείας από εσάς. Μπας και τα υπουργεία, πέρα από όλα τα υπόλοιπα, τηλεεργασίες, τηλεκπαίδευση, όλα αυτά τα τέλεια τα κάναμε και καλώς τα κάναμε για να προχωρήσουμε, αλλά ταυτόχρονα πρέπει να είμαστε όρθιοι για να προχωρήσουμε. Είναι και αυτό μια βασική αρχή. Η κυρία Σπύρου θέλει να κάνει μια παρέμβαση. Ναι, σας ακούμε και κλείνουμε. Ναι, αρχικά να ευχαριστήσω πολύ για όλη αυτή τη συζήτηση. Νομίζω ήταν αρκετά επικοδομητική και επί της ουσίας. Και θα συμφωνήσω με αυτό που είπατε, ότι ίσως χρειάζεται και ένα δεύτερο και ίσως και ένα τρίτο μέρος πάνω στο κομμάτι της ψυχικής υγείας, γιατί σαφώς εστιάσαμε σε πολύ σημαντικά, αλλά σε ένα κομμάτι το πώς επηρεάζεται η ψυχική μας υγεία. Μιλήσαμε για υγειονομικές κρίσεις, όπως είναι η πανδημία, και είναι λογικό, αφού ακόμα τη βιώνουμε, να εστιάσουμε σε αυτό. Όμως ο κόσμος έχει περάσει φυσικές καταστροφές, πλημμύρες, φωτιές, που τα τελευταία χρόνια δυστυχώς ήταν αρκετά συχνά τα συμβάντα. Η εκπαίδευση σαφώς πρέπει να μπει σε πρώτο πλάνο. Τόσο όσον αφορά το σχολείο σήμερα. Σαφώς, ναι. Και τα σχολεία, αλλά και οι γονείς, τα παιδιά, πώς μπορεί να ενισχύσουμε τον κάθε πυλώνα αυτής της σύνδεσης. Δεν είναι μόνο ένας, είμαστε πολλοί. Ακόμα και το κλίμα, το περιβάλλον, όλα αυτά επηρεάζουν την ψυχική μας υγεία και είμαστε αντιμέτωποι με όλους αυτούς τους παράγοντες καθημερινά. Οπότε νομίζω ότι θα ήταν πολύ ενδιαφέρον να υπάρχει και συνέχεια όσο και αυτό μαζί δίνεται. Με την πολιτεία θα ήταν επίσης ενδιαφέρον, έτσι, για να μην λέμε μονίμως τι δεν έχει γίνει, αλλά να βλέπουμε και τι μπορεί να γίνει από αυτούς που μπορούν να τα κάνουν. Γιατί από τη δική μας πλευρά αυτό λέμε. Και να εστιάσουμε στις πρακτικές και στα εργαλεία. Ακριβώς, γιατί στη θεωρία τα πάμε καλά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους και όλες. Πραγματικά ήταν μια συζήτηση η οποία κυμάνθηκε, νομίζω, και σε τεχνικές και σε πολιτικές και στο που βρισκόμαστε, αλλά και λίγο όλοι μεταξύ μας νιώσαμε ότι μιλήσαμε με βάση αυτά τα οποία χρειαζόμαστε για εμάς, για τους διπλανούς μας, γιατί είμαστε κοινωνικά όντα και γιατί πρώτα απ' όλα θα πρέπει να συνυπάρχουμε για να μπορεί ο καθένας να εξειδικεύεται στον τομέα που εξειδικεύεται και βεβαίως με αυτόν τον τρόπο να βοηθά ο ένας τον άλλον από την εξειδίκευσή του. Σας θερμά, όπως ακούστηκε και όπως είναι γνωστό από την πρώτη στιγμή, το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος ούτως ή άλλως έχει επικεντρωθεί στην υγεία ευρύτερα και ειδικά στο δημόσιο σύστημα υγείας της χώρας, αλλά με μία παραπάνω προσοχή στο ζήτημα της ψυχικής υγείας. Οπότε εμείς θα σας αποχαιρετήσουμε σε αυτό το σημείο. Θα ανανεώσουμε βεβαίως το ραντεβού μας για τους διαλόγους Μαρτίου στο τέλος Μαρτίου. Όσοι δεν καταφέρατε να μας παρακολουθήσετε ή να μας παρακολουθήσετε από την αρχή, οι συζητήσεις μας όλες, έτσι και αυτή, αμέσως τώρα θα βρίσκεται στο site των διαλόγων snfdialogues.org on demand. Μπορείτε λοιπόν να την παρακολουθήσετε ολόκληρη με όλα όσα έχουν υποθεί. Επίσης, τις επόμενες ημέρες όλα τα άρθρα από τους ομιλητές μας θα έχουν και εκείνα τη δική τους θέση στο site μας. Κλείνοντας τη σημερινή μας συνάντηση και ευχαριστώντας ξανά όλους και όλες
από όπου και αν προέρχεστε, για το σημερινό μας διάλογο. Θα σας αποχαιρετήσουμε με ένα βίντεο που απεικονίζει την πρωτοβουλία του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, συγκεκριμένα με το Child Mind Institute, κύριε Κότση, ακριβώς επειδή αν δεν μιλάγαμε και δεν δώσαμε προσοχή ευρύτερα για την ψυχική υγεία, πόσο δε μάλλον στο κομμάτι των παιδιών και των εφήβων, άρα και να δούμε τι προλαβαίνουμε να κάνουμε ή σίγουρα καλύτερα από εδώ και στο εξής. Έχει σημασία όμως μέσα από αυτό το βίντεο να κλείσουμε με τον τρόπο που ξεκινήσαμε. Εγώ με λόγια, τώρα με αφηγήσεις ανθρώπων. Ότι η ψυχική υγεία δεν γνωρίζει ούτε ηλικία, ούτε φύλο, ούτε προσδιορίζεται γεωγραφικά. Καλή συνέχεια. Σας ευχαριστούμε. Γιάννη, έχεις τραυματιστεί ποτέ? Εδώ έχω χτυπήσει. Και εδώ. Όταν ήμουν μωρό, έτρεχα και χτύπησα στη γωνία στο τζάκι και έκοψα εδώ. Ήταν σε πλατεία. Εκεί όπως ήταν έκανα ποδήλατο και έτρεχα. Πήγα να δω τι έχω. Είδα ότι μου είχε σχιστεί κάτι σαν το δέρμα. Και σπάω το πόδι μου. Και πόνασε πολύ. Με φρόντιζε η μαμά μου. Με φρόντιζε η μαμά και ο μπαμπάς και τα κατάφερα. Οι συμμαθητές μου συνήθως με κορόιδευαν και ένιωθα πάρα πολύ άσχημα γι' αυτό. Στους γονείς μου δεν το είπα ποτέ. Σίγουρα μεγαλώνοντας η φράση «το κινεζάκι τρως πολύ ριζάκι» ήταν κάτι που άκουγα καθημερινά στην παιδική μου ηλικία. Στα 25 μου χρόνια έλαβα ένα γράμμα από κάποιον με τον οποίο είχα μία σχέση και με αποκαλούσε Νόθα. Αυτό ήταν κάτι που με στιγμάτισε για αρκετά χρόνια. Το διαζύγιο των γονιών μου και το κακό κλίμα στο σπίτι λόγω της εντάσεως που υπήρχε, νομίζω είναι κάτι που θα με ακολουθεί σε όλη μου τη ζωή. Δεν μπορούσα να καταλάβω γιατί τα άλλα παιδάκια με κοροϊδεύανε για κάτι το οποίο ήμουν διαφορετικό από εκείνους. Άρα τι ήμουνα? Ένας άγνωστος χ. Να πω την αλήθεια, το νιώθω πολλές φορές να υπάρχει κάπου κρυμμένο μέσα μου. Τουλάχιστον προσπαθώ να το ξεπεράσω. Η πρωτοβουλία για την υγεία του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος ενισχύεται και στον τομέα της ψυχικής υγείας με αιχμή τη φροντίδα των παιδιών και των νέων σε όλη τη χώρα. Ψυχική υγεία. Όλοι μεγαλώσαμε ξέροντας το νους υγιής, εν σώματι υγιή. Αν κάτι καλό, που τίποτε καλό δεν έχει βγει από τον κορονοϊό, αλλά αν κάτι καλό βγήκε, είναι ότι αρχίζει πλέον και φεύγει το στίγμα, το οποίο είναι κολλημένο με τα θέματα ψυχικής υγείας. Είμαστε εδώ λοιπόν, το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, μέσα πάντα από τις δυνατότητές μας, ό,τι μπορούμε να κάνουμε, να βοηθήσουμε τις υποδομές, ώστε να μπορεί ο κόσμος ελεύθερα να μιλήσει, αλλά και να βρει τους κατάλληλους ανθρώπους που έχουν τις ικανότητες να τους βοηθήσουν για θέματα ψυχικής υγείας και να μην φοβούνται να μιλήσουν για αυτό και να κοιτάξουν να βρουν βοήθεια. Σε συνεργασία με το Child Mind Institute των Ηνωμένων Πολιτειών και ελληνικούς φορείς και με την υποστήριξη του Υπουργείου Υγείας, βρίσκεται ήδη σε εξέλιξη η ανάπτυξη ενός πρότυπου δικτύου αναφοράς για την ψυχική υγεία παιδιών και εφήβων. Across the world, millions of children struggle with mental health or learning challenges. If they get treatment early, their lives can change in incredible ways. The Child Mind Institute is very excited to partner with the Stavros Niarchos Foundation and with healthcare professionals across Greece on this very exciting initiative, the Child Mental Health Initiative, that will hopefully change the lives of children across the country. Η πρωτοβουλία θα συνδυάσει διεθνή και εγχώρια τεχνογνωσία για τη δημιουργία νέων εκπαιδευτικών προγραμμάτων, την ανάπτυξη κλινικής τεχνολογίας, την ανταλλαγή βέλτιστων πρακτικών και την αντιμετώπιση σύνδετων περιπτώσεων. Είναι ευρέως αποδεκτό ότι δεν υπάρχει υγεία χωρίς ψυχική υγεία. Πόσο μάλλον όταν αναφερόμαστε σε ιδιαίτερα ευαίσθητους πληθυσμούς, όπως είναι τα παιδιά και οι έφηβοι. Οι επιπτώσεις των ψυχικών προβλημάτων είναι σύνθετες και μπορεί να επηρεάσουν τη ζωή στο σπίτι, στο σχολείο, την οικογένεια, τους φίλους, ίσως να έχουν αντίκτυπο και στην ενήλικη ζωή. Έχω την χαρά και την τιμή να έχω γνωρίσει και να συνεργάζομαι με εξαιρετικούς επιστήμονες του Child Mind Institute. Η πρωτοβουλία του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος να προσφέρει το έδαφος για συνεργασία συναδέλφων από όλη την Ελλάδα και του CMI
δίνει την ευκαιρία να ανταλλάξουμε ερευνητική, κλινική εμπειρία και τεχνογνωσία, με έμφαση τη δημιουργία προγραμμάτων έγκαιρης παρέμβασης και πρόληψης. Γνώμονος είναι πάντα το συμφέρον του παιδιού. Η ψυχική υγεία είναι ένα ζήτημα που μας αφορά όλους και μαζί θα βρούμε τους τρόπους να τη διασφαλίσουμε. Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος. Επίκεντρο ο άνθρωπος.